Καλησπέρα. Νομίζω πως μπορούμε να ξεκινήσουμε. Είναι η τρίτη κουβέντα, η τρίτη συζήτηση στο κύκλο διαλέξεων επιστήμης κοινωνίας του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών με τίτλο «Ένας αιώνας, δύο προσφυγικές κρίσεις 1922-2015» που οργανώνεται από το ομότιτλο ερευνητικό έργο του Ινστιτούτου Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών. Αν έχετε ξανάρθει, αυτά που θα ακούσετε, τα εισαγωγικά θα τα έχετε πιθανότατα ξανακούσει, αλλά για όποιους και όποιες έρχονται για πρώτη φορά, η έρευνα αυτή που πραγματοποιούμε στο Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών αφορά δύο περιόδους τα τελευταία 100 χρόνια που η μαζική άφιξη προσφύγων χαρακτηρίστηκε και αντιμετωπίστηκε ως κρίση. Η πρώτη ήταν μετά το φθινόπωρο του 1922 και η δεύτερη μετά το καλοκαίρι του 2015. Και στις δύο αυτές περιόδους, το γεωπολιτικό πλαίσιο, οι εθνικές και τοπικές συνθήκες, οι θεσμοί, αλλά και η πρόσληψη των προσφύγων ήταν τελείως διαφορετικές. Υπό το πρίσμα αυτό όμως της προσφυγικής κρίσης, ο κύκλος αυτός, όπως και το ερευνητικό μας έργο, επιχειρεί όχι να συγκρίνει τις δύο αυτές περιόδους, αλλά να θέσει κοινά ερωτήματα γύρω από την έννοια της προσφυγικής κρίσης και των συγκεκριμένων σχέσεων και μορφών διακυβέρνησης που παράγεται στις δύο αυτές στιγμές του αιώνα. Στις δύο προηγούμενες συζητήσεις μας παρουσιάσαμε το ερευνητικό μας έργο και πραγματοποιήσαμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση γύρω από τις δύο περιόδους συνολικότερα. Στη δεύτερη ασχοληθήκαμε με τη δημοσιονομική συγκυρία, την απόκριση και τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Και σήμερα θα συζητήσουμε με έναν τρόπο για την αρρωγή, για την κρίση, το κράτος και τους διεθνείς οργανισμούς. Οι τρεις αυτοί όροι, η κρίση, το κράτος και οι διεθνείς οργανισμοί, θα είναι οι άξονες πάνω στους οποίους θα στηριχθεί και θα αρθρωθεί η σημερινή συζήτηση, στην οποία συμμετέχει ο Παναγιώτης Καραγκούνης, που είναι ιστορικός και υποψήφιος διδάκτορας στο Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ, στο Humanitarian and Conflict Response Institute. Ο Παναγιώτης Καραγκούνης είναι πτυχιούχος του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας από το Πάντιο Πανεπιστήμιο και έχει κάνει μεταπτυχιακό στη Θεωρία και Ιστορία των Διεθνών Σχέσεων στο London School of Economics. Η υποεκπώνηση διδακτορική του διατριβή θα μετέφραζα τον τίτλο της σε «Αναγκαστική επανεγκατάσταση, ανθρωπισμό και η λογική της ανάπτυξης, η ελληνική περίπτωση και η Εγγύης Ανατολή της δεκαετίες 1920-1950». Ο Δημήτρης Παρσάνογλου, που είναι ο δεύτερος ομιλητής μας σήμερα, είναι αναπληρωτής καθηγητής και στο Τμήμα Κοινωνιολογίας στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχει κάνει διδακτορικό στο Παρίσι, στην ΕΚΟΛ, που δεν θα την πω, που δεν θα μάθω ποτέ να τη λέω, και είναι διευθυντής του Εργαστηρίου Κοινωνικής Θεωρίας και Εμπειρικής Έρευνας. Έχει διδάξει στο Πάντιο Πανεπιστήμιο πολλά χρόνια και στο Τμήμα Κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Και έχει συμμετέχει σε δύο πολύ ενδιαφέροντα και σχετικά με έναν τρόπο ερευνητικά έργα σε σχέση με τη μετανάστευση, στη διαχείριση της μετανάστευσης και διεθνείς οργανισμοί, μια ιστορία της ίδρυσης του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης, ενώ ήταν επιστημονικός υπεύθυνος του έργου Beyond the Refugee Crisis, που χρηματοδοτήθηκε από το ΕΡΙΔΕΚ τα προηγούμενα χρόνια. Νομίζω ότι και οι δύο θα έχουμε την ευκαιρία να μας αναπτύξουν τα ερωτήματα που έχουμε από τη σκοπιά τους ο καθένας από το 1922 ή το 2015, και νομίζω ότι ο όρος με τον οποίο θα ξεκινήσουμε είναι η κρίση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ακούγομαι νομίζω. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ελένη, την Όλγα και το ΙΕ. Θα ξεκινήσω λίγο με μια παρατήρηση γύρω από τη μετάφραση. Κυρίως η έρευνα μου αφορά ξένες ανθρωπιστικές οργανώσεις,
οι οποίες εμπλέκονται στην Ελλάδα με έναν ή με τον άλλον τρόπο. Οπότε, στην πραγματικότητα, ένα πολύ μεγάλο μέρος της ερευνάς μου έχει γίνει σε ξένο αρχαιακό υλικό. Οπότε, θα ήθελα λίγο να ξεκινήσω με μια μεταφραστική κάπως παρατήρηση. Η έννοια της κρίσης, όπως μπορεί να μεταφραστεί στα ελληνικά, στα αγγλικά μπορεί να αποδοθεί είτε ως crisis είτε ως emergency, κάτι το οποίο στην Ελλάδα θα μεταφράζαμε ως κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Το 1922 οι ανθρωπιστικές οργανώσεις δεν χρησιμοποιούν την έννοια της κρίσης. Τις περισσότερες φορές χρησιμοποιούν την έννοια του emergency, την έννοια δηλαδή ότι υπάρχει το προσφυγικό πρόβλημα, είναι ένα πρόβλημα, είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει σχεδόν μια μαθηματική λύση. Θα προχωρήσουμε σε αυτή τη μαθηματική λύση, θα προσπαθήσω να την εξηγήσω. Όταν λοιπόν χρησιμοποιούν την έννοια του crisis, την έννοια αυτή της κρίσης, εννοούν κυρίως μια γεωπολιτική ρήξη, οπότε βάζουν την Ελλάδα σε κάποιους ευρύτερους μετασχηματισμούς, οι οποίοι αφορούν είτε την κρίση στην Αιγής Ανατολή, τον πόλεμο με την Τουρκία, την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οπότε, τουλάχιστον στην έρευνά μου, εντάσσω τους πρόσφυγες σε αυτό το δίπολο μεταξύ ζητήματος, προβλήματος και λύση. Ακολουθώ ένα σχήμα της Holy Case, μιας Αμερικανίδας ιστορικού. Και προσπαθώ ουσιαστικά να δω το πώς αυτές οι ανθρωπιστικές οργανώσεις θέλουν να λύσουν λοιπόν μέσω κυρίως αυτή η μορφή, αυτή η λύση, ουσιαστικά αρθρώνεται γύρω από την παραγωγή και την εργασία των προσφύγων. Ουσιαστικά θα τους δώσουν κάποια τρόφιμα, θα τους δώσουν κάποια βοήθεια και συνέχεια αυτοί οι άνθρωποι θα γίνουν παραγωγικοί. Και εδώ πέρα θα μιλήσουμε για μια άλλη διάκριση, η οποία έχει μια χρονικότητα. Οπότε, ουσιαστικά, οι δυτικές ανθρωπιστικές οργανώσεις στην περίοδο διαφοροποιούν μεταξύ δύο περιόδων. Μεταξύ την περίοδο του relief, την περίοδο της αρρωγής, νομίζω ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, και τη δεύτερη, που ουσιαστικά την περίοδο του rehabilitation, που είναι η αποκατάσταση. Οπότε, στην πρώτη φάση, η αρρωγή ουσιαστικά αφορά καθαρά την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, τα ρούχα και ουσιαστικά σχετίζεται πάρα πολύ με την προσφορά φαρμάκων και κάποιες προσωρινής στέγασης, όπως είναι οι προσφυγικοί καταβλισμοί. Και η δεύτερη ουσιαστικά στην Ελλάδα συμβαίνει μέσω της κοινωνίας των εθνών και αφορά κυρίως την έβρεση εργασίας και την ενσωμάτωση των προσφύγων στη χώρα. Θα μιλήσω λίγο αργότερα, ας πούμε, για κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα, αλλά για παράδειγμα ο Αμερικανικός Ερυθρός Σταυρός αποχωρεί από την Ελλάδα σε περίπου 8 μήνες. Φτάνει τον Οκτώβριο του 1922 και αποχωρεί περίπου τον Μάρτιο. Και έχει δώσει ήδη αρκετά χρήματα, περίπου 8 εκατομμύρια δολάρια εκείνη την περίοδο, μαζί και με κάποιες άλλες οργανώσεις που έχει χρηματοδοτήσει. Και θεωρεί λοιπόν ότι η περίοδος της κρίσης έχει λήξει γιατί ακριβώς οι πρόσφυγες έχουν ενσωματωθεί, όρος που χρησιμοποιούν το assimilated. Σχετικά λοιπόν με την πρώτη φάση, στην πρώτη φάση της αρρωγής, οι πρόσφυγες διαμένουν σε κάποια στρατόπεδα καταβλισμούς. Και έτσι ουσιαστικά είναι ο γνωστός όρος που έχει αποδοθεί κατευθείαν στα αγγλικά ως camp. Θα μιλήσει φαντάζομαι ο Δημήτρης γι' αυτό αργότερα. Αυτά λοιπόν τα στρατόπεδα, αν τα μεταφράσουμε έτσι, αυτοί οι καταβλισμοί είναι συνήθως, τους ονομάζουν και στρατόπεδα συγκέντρωσης και σημεία συγκέντρωσης. Και αν και οι ίδιες οι ανθρωπιστικές οργανώσεις αντιλαμβάνονται ότι έχουν κάποιο είδους ηθικό κίνδυνο οι πρόσφυγες να μένουν συγκεντρωμένοι σε ένα πολύ μικρό χώρο, αντιλαμβάνονται ότι είναι το βασικό προαπαιτούμενο ώστε να χορηγήσουν αυτή τη βοήθεια και να καταμετρήσουν τους πρόσφυγες και ουσιαστικά να τους χορηγήσουν και το φαγητό και μέσω καρτελών τροφής. Ωστόσο, εδώ πέρα η βασική διάκριση, θα προσπαθήσω τουλάχιστον να εισάγω αυτή την έννοια της διάκρισης σε σχέση με το σήμερα. Τα στρατόπεδα αυτοί οι καταβλισμοί τέλος πάντων δεν σχετίζονται με τη σημερινή αισθητική. Δεν είναι τόσο περιφραγμένα, σπάνια έχουν τοίχους, αλλά στην πραγματικότητα είναι απλά κάποιες τυχαίες, ας πούμε, κάποιες σκηνές, στις οποίες διαμένουν πάρα πολλοί άνθρωποι μέσα, και αυτό το οποίο, για να τα χαρακτηρίσουν ως στρατόπεδα, ουσιαστικά απλά οι ανθρωπιστικές οργανώσεις έχουν αυτή την εποπτεία, ας πούμε. Σπάνια, όταν ουσιαστικά, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη που υπάρχει αυτή η συνεργασία με ξένα στρατεύματα, κυρίως με τα αγγλικά και τα γαλλικά στρατεύματα, τότε βάζουν μια περίφραξη, ας πούμε. Ναι, οπότε αυτό νομίζω. Ευχαριστήσω και εγώ από πλευράς μου και το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών και τις πολύ καλές συναδέλφους και φίλες, την Όλγα Λαφαζάνη, το αναφέρω με την αρχαιότητα της φιλίας, όχι, δεν υπόνοω κάτι, την Όλγα Λαφαζάνη και την Ελένη Κυραμαριού,
Αυτό το λέω επειδή έχω μέσον και συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση. Να πω καταρχάς ότι συμφωνώ με το σκεπτικό που αναπτύχθηκε και πριν από την Ελένη και αναγράφεται στο πρόγραμμα των διαλέξεων, ως προς το ότι ο κύκλος των διαλέξεων αυτών επιχειρεί όχι να συγκρίνει τις δύο αυτές τις περιόδους, δηλαδή το 1922 και το 2015, αλλά να θέσει κοινά ερωτήματα γύρω από την έννοια της προσφυγικής κρίσης και των συγκεκριμένων σχέσεων και μορφών διακυβέρνησης που παράγει στις διαφορετικές στιγμές αυτού του αιώνα. Παρότι εντάξει, ο πειρασμός είναι μεγάλος, ο πειρασμός της ιστορικής διάψευσης, της καινοφάνειας ενός φαινομένου, δηλαδή ένα είδος, σας τα έλεγα εγώ, ότι η ελληνική κοινωνία δεν αντιμετωπίζει για πρώτη φορά αυτά τα ζητήματα. Δεν θα μπω σε αυτόν τον πειρασμό, ούτως ή άλλως έχουμε τον καθήλυνα αρμόδιο να μιλήσει για το ιστορικό βάθος αυτών των φαινομένων. Θα πω όμως ότι δεν είναι τυχαίο ότι ένα από τα καλύτερα άρθρα που γράφτηκαν στην πρόσφατη προσφυγική κρίση, όταν αναφέρομαι στην προσφυγική κρίση, το λέω από τώρα για να μην κάνω συνέχεια αυτό, είναι πάντα σε εισαγωγικά. Έτσι. Μπορεί να μου ξεφεύγει να το κάνω, επειδή ξέρω ότι είναι λίγο κουραστικό. Χρησιμοποιώ τον όρο πάντα σε εισαγωγικά, τον όρο προσφυγική κρίση. Και είχαμε πάρα πολλά άρθρα. Πέρα από όλους τους εθελοντές και λοιπά που συνέρευσαν είχαμε και μια σωρία ερευνών γύρω από το 2015 και το 2016 στην Ελλάδα. Ήταν ενός ιστορικού στο Πανεπιστήμιο του Λάιντεν, του Λέο Λουκάσεν, αν το προφέρω σωστά, το δημοσίευσε το 2018 με τον εύγλωτο τίτλο «Peeling an Onion», δηλαδή ξεφλουδίζοντας ένα κρεμμύδι, The Refugee Crisis, βάζει εισαγωγικά αυτός, γι' αυτό το ξανακάνω, from a historical perspective, η προσφυγική κρίση μέσα από μια ιστορική προοπτική, σε ένα από τα καλά περιοδικά του χώρου, στο Ethnic and Racial Studies. Αυτό που κάνει ο Λουκάσεν δεν είναι μόνο να σχετικοποιήσει την κρίση και το μέγεθός της, αλλά και να εντοπίσει τους παράγοντες που την παρήγαγαν μέσα σε ένα βάθος 4 περίπου δεκαετιών. Περιγράφει λοιπόν την κρίση ως μια τέλεια καταιγίδα, perfect storm, όπου παράγοντες που δεν σχετίζονταν αναγκαστικά μεταξύ τους συγκλίνουν με νέους παράγοντες, αποκαλύπτοντας 5 αναγκαίες και επαρκείς συνθήκες για ένα, όπως το λέει στα αγγλικά, ας πούμε, full-scale moral panic. Τώρα στα ελληνικά θα το λέγαμε ένα ολοκληρωτικό ηθικό πανικό. Να το πούμε έτσι. Αυτοί οι παράγοντες είναι, σύμφωνα με τον Λουκάσεν, έτσι, μια δυσανεξία, discomfort είναι στα αγγλικά, με τη μετανάστευση και την ενσωμάτωση. Δυσανεξία, δυσχέρεια, δυσκολία κάπως έτσι να το μεταφράσουμε, η οποία ξεκινάει ήδη από τη δεκαετία του 1970. Η δεκαετία του 1970 είναι κομβική γιατί όλες οι χώρες, όλες οι δυτικοευρωπαϊκές χώρες, μία μετά την άλλη, λόγω και της πετρελαϊκής κρίσης, κηρύσσουν όχι πόλεμο στη μετανάστευση, κλείνουν τα σύνορα. Οι Γερμανοί που τους αρέσει να είναι πολύ straight, το 1973, το Anwerbestopp, τελείωσε. Δεν παίρνουμε κανέναν. Το ίδιο έκανε η Γαλλία τον επόμενο χρόνο, το 1974, το Ηνωμένο Βασίλειο λίγα χρόνια μετά, η Σουηδία το 1975, κλείνουν οι οδοί για μετανάστευση, για εργατική μετανάστευση και δεν άνοιξαν ποτέ μέχρι σήμερα. Εκτός από κάποιες πολύ μικρές εξαιρέσεις, οι οποίες είναι αποτυχημένες. Βλέπω και ανθρώπους που δουλεύουν πάνω σε αυτό, στην προνομιακή μετακίνηση, η οποία είναι αρκετά περιορισμένη ακόμη. Πρώτος παράγοντας. Δεύτερος παράγοντας που εντοπίζει ο Λουκάσεν είναι οι αυξανόμενες ανισότητες και ένας διάχυτος πεσημισμός, μια διάχυτη απεσιοδοξία, έτσι, γύρω από την παγκοσμιοποίηση, όπως αλλιώς την ονομάζει οποιοδήποτε, καπιταλιστική ολοκλήρωση, όπως αλλιώς θέλετε πείτε το, η οποία αρχίζει να γίνεται έντονα από το 1980 και μετά, και κυρίως στη δεκαετία του 1990. Τρίτος παράγοντας που εντοπίζει είναι η αυξανόμενη δυσαρέσκεια, δυσανεξία, discomfort πάλι με το Ισλάμ. Αυτό που οι Βρετανοί κοινωνιολόγοι, και όχι ο δημόσιος πολιτικός λόγος, ήδη από τη δεκαετία του 1990 σε μελέτες τους ονομάζουν άφοβα και καθαρά Ισλαμοφοβία, έτσι, η οποία υπάρχει και στην υπηρετική Ευρώπη. Τέταρτος παράγοντας είναι στο γύρισμα του αιώνα, από τις αρχές του 2000 δηλαδή, κρούσματα ισλαμιστικής τρομοκρατίας, Μαδρίτη, Λονδίνο, Παρίσι και ούτω καθεξής. Και πέμπτος, που κατά την άποψή μου, δεν το λέει ο Λουκάσεν, αλλά νομίζω ότι by far που λένε στο χωριό μου είναι ο πιο σημαντικός από όλους, είναι η ανάδυση και ενίσχυση
διαφόρων τύπων ριζοσπαστικών, δεξιών και ακροδεξιών πολιτικών κομμάτων. Έτσι, εθνικιστικών, νεοφασιστικών, νεοναζιστικών και ούτω καθεξής. Η αξία αυτών των διαπιστώσεων, κατά την άποψή μου, και επίτηδες σας αναφέρω, δεν έγκυται αναγκαστικά στην ορθότητα των 5 παραγόντων. Οποιοσδήποτε και οποιαδήποτε θα μπορούσε να σκεφτεί και κάποιους άλλους και να πει ότι υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που λειτουργούν ως υπόβαθρο της προσλαμβανόμενης ως κρίση έλευσης των προσφύγων στις ευρωπαϊκές ακτές κατά το μακρύ καλοκαίρι της μετανάστευσης κατά το 2015. Θα μπορούσε κάποιος ή κάποια να αναφερθεί και σε άλλα ζητήματα που οδηγούν σε παρόμοιες προσλήψεις. Η αξία νομίζω ότι έγκυται περισσότερο, είναι μεθοδολογική δηλαδή, στο ότι προκειμένου να ερμηνευθεί η προσφυγική κρίση, ακόμα και ως κρίση, ως τέτοια, μάλλον δεν αρκεί να κοιτάξουμε μόνο τα πραγματολογικά δεδομένα. Δηλαδή, αριθμούς, να μετρήσουμε τον αντίκτυπο στις κοινωνίες υποδοχής, ή ακόμη και τις πολιτικές υποδοχής. Γιατί αν το κάναμε αυτό, δεν θα μιλούσαμε για κρίση. Και αυτό το λέω με τα λόγου γνώσεως. Έτσι, μπορούμε, αν θέλετε, να το συζητήσουμε και μετά. Ενδεχομένως, να πρέπει μάλιστα να απομακρύνουμε το βλέμμα από το ίδιο το επίδικο, από την ίδια την προσφυγική κινητικότητα. Να δώσω ένα παράδειγμα, το ουγγρικό παράδοξο, αυτό είναι δική μου επινόηση, έτσι. Γιατί μιλάω για ουγγρικό παράδοξο? Η Ουγγαρία το 2015-2016 μέσα από τα προγράμματα μετεγκατάστασης και πώς λεγόταν, relocation και resettlement, επανεγκατάσταση, μπράβο, δέχτηκε 0. Δεν είναι λάθος τυπογραφικό, 0 πρόσφυγες και προσφύγες. Κατά τη διάρκεια του 2015 και 2016, επειδή προσέφερε ο Βίκτορ Όρμπαν με πολύ υλικό στο συνοριακό θέαμα που ούτως ή άλλως το είδαμε να εκτιλήσεται και εκτιλήσεται ακόμη και σήμερα σε διάφορα συνοριακές ζώνες της Ευρώπης, έχοντας οικοδομήσει και φράχτη και διάδρομο από όπου εξετάζονταν κατά το μέγιστο 15 αιτήματα ασύλου την ημέρα. Αυτό τι θέλω να πω? Παρόλα αυτά χρησιμοποιήθηκε, είναι αντιστρόφως ανάλογη η χρησιμοποίηση και ο αντίκτυπος της χρησιμοποίησης του προσφυγικού ζητήματος και εκλογικά, αν θέλετε, από την κυβέρνηση της Ουγγαρίας, από τα ίδια τα πραγματολογικά δεδομένα στη συγκεκριμένη χώρα. Αυτό που θέλω να πω, μακρηγορώντας, ξέρω, αλλά έχω αυτή την τάση, μπορείς να με διακόψεις αν... Δεν είναι μόνο ότι η προσφυγική και η μεταναστευτική κρίση, πρόσφατα ψηφίστηκε στο Ευρωκοινοβούλιο και στο Ευρωκοινοβούλιο μάλλον το νέο σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου και σε όλα τα συνοδευτικά κείμενα αλλά και στον τύπο χρησιμοποιούνται αυτός ο όρος, η μεταναστευτική κρίση που κρατάει εδώ και μια δεκαετία τουλάχιστον. Δεν λέω ότι η ίδια αυτή η ενιολόγηση με όρους κρίσης πρέπει να προβληματικοποιηθεί ως μέρος της ασμένος επικρατούσας κρισιολογίας. Τα περιγράφουμε όλα ως κρίση. Και ξεμπερδεύουμε μια και καλή, χρησιμοποιούμε την κρίση ως explanans και όχι ως explanandum. Δηλαδή ότι η κρίση εξηγεί διάφορα πράγματα, χωρίς καν να μπαίνουμε στον κόπο να εξηγήσουμε περί τίνος πρόκειται, τι είναι αυτή η κρίση. Αυτά θα τα πει και ο Χριστόπουλος την άλλη εβδομάδα. Είμαι σίγουρος, δεν θα είμαι εδώ, έχω μάθημα δυστυχώς, αλλά φαντάζομαι θα επιμείνει σε αυτά. Πάντως, αυτή ήταν και η γραμμή της ελληνικής κυβέρνησης τότε, εξ αρχής. Δηλαδή, η ενσωμάτωση της προσφυγικής και της ανθρωπιστικής κρίσης που απέρεε από την προσφυγική στην πολυκρίση, να το πω έτσι, που βιώνει η ελληνική κοινωνία. Μου άρεσε ο όρος πολυκράιση στα αγγλικά, λέω έτσι χρησιμοποιείται. Πρόσφατα είδα και μία διάλεξη για να διαφημίσω και το έργο του πρώην Δημάρχου των Αθηναίων, του Κώστα Μπακογιάννη, όχι στο Harvard, στο LSE, με τίτλο αυτόν. Managing Polycrisis Athens κλπ. Είναι ένας όρος στο Polycrisis που χρησιμοποιείται. Είναι πολύ περισσότερο κατά την άποψή μου ότι η όποια κρίση ή τα όποια κρισιακά συμπτώματα, αν θέλουμε να μην είμαστε και απόλυτοι, που συνδέονται με την κινητικότητα, έχουν να κάνουν πολύ λίγο ως καθόλου με την ίδια την κινητικότητα. Δεν είναι μόνο ότι η μετανάστευση και η προσφυγιά με αριθμητικούς όρους είναι πολύ μικρότερη, μα πολύ μικρότερη από ό,τι λογικά θα μπορούσε να είναι σήμερα. Είναι ότι και ποιοτικά, σε τελική ανάλυση, μάλλον δεν μπορούμε να ερμηνεύσουμε την κινητικότητα ούτε με όρους παραγόντων απόθυσης και έλξης, push and pull factors, θα είχαμε πολύ μεγαλύτερη κινητικότητα, αν το κάναμε αυτό, ούτε καλά και με όρους εθνοτικών ή διαπολιτισμικών επαφών, συγκρούσεων, discomforts και ούτω καθεξής. Με άλλα λόγια, και για να ολοκληρώσω τέλος την πρώτη παρέμβαση,
Θα έλεγα ότι η κρίση είναι αλλού. Δεν είναι στην ίδια την προσφυγική κινητικότητα. Δεν είναι στο πεδίο της μετανάστευσης δηλαδή και της προσφυγιάς. Και αυτό το λέω έχοντας επίγνωση ότι μιλάω για το αίσθημα της κρίσης στις κοινωνίες υποδοχής και όχι στα ίδια τα υποκείμενα που μετακινούνται, για να εξηγούμε. Έτσι, γιατί αυτοί και αυτές βιώνουν μια συνεχή κρίση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ο δεύτερος μας άξονας είναι το κράτος και θες να αρχίσεις εσύ, Δημήτρη. Ναι. Θα μου υποστείτε συνέχεια. Ναι, για το κράτος. Αναφέρθηκα λίγο ακροθυγώς πριν στη στάση της ελληνικής κυβέρνησης και εδώ θα ήθελα λίγο να πω κάποια πράγματα για το κράτος και ως εθνική κυριαρχία. Δηλαδή με την έννοια, το είχε θέσει τότε και ο τότε Πρωθυπουργός, ο Αλέξης Τσίπρας, και μάλιστα θα αναφέρω ένα απόσπασμα, μπαίνω στον πειρασμό. Το Μάρτιο του 2016, μιλώντας στο Παρίσι σε μια συνάντηση στελεχών της Ευρωπαϊκής Ριζοσπαστικής Αριστεράς και Οικολογίας με θέμα «Η Ευρώπη πρέπει να αλλάξει», έλεγε χαρακτηριστικά: δεν μπορεί η λογική της εθνικής κυριαρχίας να υπερτερεί έναντι των κοινών ευρωπαϊκών κανόνων όταν πρόκειται για το προσφυγικό πρόβλημα. Δηλαδή, κάποιοι να λένε ότι δεν υπάρχει δυνατότητα να επιβάλλει η Ευρώπη των 28, τότε ήμασταν 28 ακόμα, τι θα κάνει κάθε κράτος μέλος με τα σύνορά του, διότι είναι ζήτημα εθνικής κυριαρχίας. Αλλά όταν πρόκειται για την οικονομία, το θέμα της κυριαρχίας και κατ' επέκταση της δημοκρατίας, ενδιαφέρουσα ταύτιση της κυριαρχίας με τη δημοκρατία, πάει περίπατο. Πριν από λίγους μήνες, τον Ιούλιο, εννοεί του 2015, γίναμε όλοι μάρτυρες μιας προσπάθειας η Ευρώπη των 28 να επιβάλλει τους δικούς της κανόνες, το μονόδρομο της σκληρής λιτότητας, σε μια χώρα που αποφάσισε δημοκρατικά να εκλέξει μια κυβέρνηση με διαφορετικό πρόγραμμα. Και οδηγηθήκαμε μάλιστα σε ένα θρίλερ, το θυμόμαστε όλες και όλοι, όπου το αποτέλεσμα ήταν take it or leave it. Σήμερα, Μάρτιος του 2016, που είμαστε μπροστά σε μια κρίση που υπερβαίνει ολόκληρη την Ευρώπη, δεν υπάρχουν κοινοί κανόνες και μπορούν κάποιες χώρες, στο όνομα της εθνικής κυριαρχίας, να κλείνουν τα σύνορα. Τέλος παραθέματος. Ερχόμαστε και εδώ σε μία από τις, θα έλεγα, από τις πιο σαδιστικά ενδιαφέρουσες αντιφάσεις που χαρακτηρίζουν τη διαχείριση της κινητικότητας, και αυτή είναι το ζήτημα του κράτους. Είτε με κεφαλαίο, είτε με μικρό το κράτος. Έτσι. Μια πρώτη αντίφαση έγκυται στο γεγονός ότι ένα κατεξοχήν διεθνές φαινόμενο, η διεθνής κινητικότητα είναι κατεξοχήν διεθνές φαινόμενο. Οι άνθρωποι περνάνε τα σύνορα, έτσι. Ρυθμίζεται με τα κατεξοχήν όρους εθνικής κυριαρχίας. Εδώ πρέπει να διευκρινίσουμε, όταν θέλουμε να είμαστε ακριβείς, η μετανάστευση ως οικονομική, αλλά και ως κοινωνική, αλλά και πολιτισμική διαδικασία και συνθήκη, δεν διαφέρει τόσο εντυπωσιακά ή και ιστορικά δεν διέφερε, αν θέλουμε, από η εσωτερική από την εξωτερική μετανάστευση. Αυτό που θέλω να πω, για παράδειγμα, η αγροτική έξοδος που όλες οι κοινωνίες ιστορικά τις έχουν βιώσει, έχουν στοιχεία τα οποία, για παράδειγμα, η έξοδος από το χωράφι των Θεσσαλών μεταναστών που πήγαν και δουλέψαν στο Λαύριο θα μπορούσε κάλλιστα να εμπεριέχεται σε αναλύσεις των κοινωνιολόγων του Σικάγο. Έχει τις δυσκολίες της, έχει τους πόνους της, έχει τις διαδρομές της ένταξης ή του αποκλεισμού κλπ. Ή αν μιλήσουμε για τους, παράδειγμα, τους Ετωλοακαρνάνες στον Νέο Κόσμο ή τους Μανιάτες στον Πειραιά. Πολύ ενδιαφέρουσα η ιστορία των. Πολλές φορές δεν συνδέονται και άρρηκτα μεταξύ τους. Δηλαδή, είναι πολλοί οι Πελοποννήσιοι, επίτηδες χρησιμοποιώ το αρσενικό, όταν στα τέλη του 19ου αιώνα, ενώ μόνο το αρσενικό, στα τέλη του 19ου αιώνα, που διέμεναν αρκετό καιρό στην Αθήνα και στον Πειραιά, μέχρι να βρουν τα μέσα και τις δυνατότητες για να πάρουν το πλοίο στην Αμερική, κάτι που θυμίζει λιγάκι αυτό το μεταναστευτικό στόκ. Ξέρω, είναι απάνθρωπος όρος, έχει εγκαταλειφθεί τώρα στις μεταναστευτικές, το στόκ, λες και είναι, πώς το λένε, containers, που θυμίζει λιγάκι το στόκ, ας πούμε, των Αφγανών ή και άλλων transit, όπως τους ονομάζουν, μεταναστών και μεταναστών που μπορούν να ζουν στη χώρα μας που έχει χαρακτηριστεί transit για 5 και 10 χρόνια. Έτσι. Αν ακολουθήσουμε όμως την κυρίαρχη λογική που θέλει να διαχωρίζει τους μετανάστες από τους πρόσφυγες, τις μετανάστριες από τις προσφύγισσες,
Και αυτό το κάνει όχι αθώα και περιγραφικά ή μόνο με νομικούς όρους, το κάνει και επειδή οι μετανάστες και οι μετανάστριες παρουσιάζονται ως έχοντες, έχουσες στην επιλογή. Θέλουν να ακολουθούν την επιθυμία τους, να καλυτερεύσουν τη ζωή τους. Ενώ οι πρόσφυγες και οι προσφύγισσες διώκονται, το κάνουν, είναι μια μορφή αναγκαστικής μετακίνησης. Αν θυμηθούμε δηλαδή τον τίτλο ενός πολύ καλού βιβλίου ενός Γάλλου ιστορικού, του Φιλίπ Ριζιέλ, διαχωρίζοντας την Ήρα από το Στάρι, όπου μελετάει ακριβώς την εγκαθίδρυση των πρώτων μηχανισμών, πολιτικών, εργαλείων διαχωρισμού των χρήσιμων και των μη χρήσιμων, των επιλέξιμων, που λέμε στις μέρες μας, και των μη επιλέξιμων, σε όλο το δυτικό κόσμο, από το 1880 ως το 1939. Αν δούμε την περίπτωση της προσφυγιάς, της αναγκαστικής μετακίνησης, να το πούμε έτσι, τότε η αντίφαση αυτή γίνεται ακόμη πιο χτυπητή. Η ιδιότητα του πρόσφυγα, τα χαρακτηριστικά, τα κριτήρια με τα οποία το αποδίδεται το καθεστώς, όλοι οι νομικοί ορισμοί που συναπαρτίζουν την ιδιότητα του πρόσφυγα δεν απορρέουν απλώς, αλλά είναι μέρος του διεθνούς δημοσίου δικαίου. Δεν απορρέουν, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να οριστεί και να αποδοθεί το καθεστώς του πρόσφυγα πέρα από την Σύμβαση της Γενέβης του 1951, με όλα τα πρωτόκολλα που προσθέθηκαν και με όποιες διαφοροποιήσεις υπάρχουν ακόμη. Ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι η Τουρκία, η γειτονική μας χώρα, και αυτό προέκυψε λίγο και με την Ευρω-Τουρκική Συμφωνία τη λεγόμενη το 2016, διατηρεί την Σύμβαση της Γενέβης με τους γεωγραφικούς περιορισμούς με τους οποίους είχε υπογραφεί το 1951. Απευθυνόταν στους Ευρωπαίους και τις Ευρωπαίες πρόσφυγες της Σύμβασης της Γενέβης. Αρχικά ήρθαν μετά τα πρωτόκολλα από την... Και αυτό το λέω επίσης επειδή ακούστηκε πάρα πολύ για το 2015, πρωτοφωνή, κύματα κλπ. Ήταν δεκάδες τα εκατομμύρια των Ευρωπαίων ανδρών και γυναικών που εκτοπίστηκαν και ακολούθησαν τον δρόμο της προσφυγιάς μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ασυγκρίτως μεγαλύτερα, αν θέλουμε να έχουμε και μια ποσοτική αποτύπωση. Παρ' όλα αυτά και παρόλη τη μετατόπιση, αυτό που στα αγγλικά λέμε το repositioning, του ρόλου του εθνικού κράτους, και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με την διαχείριση της κινητικότητας, της μετανάστευσης και της προσφυγιάς, και κυρίως όταν μιλάμε και για υπερεθνικές διευθετήσεις όπως αυτή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην οποία ανήκουμε κι εμείς, η εξέταση και η απονομή του ασύλου παραμένει στην πολύ πολύ σκληρή σφαίρα της εθνικής κυριαρχίας. Ακόμα και με την ανάπτυξη, μάλλον την προσπάθεια ανάπτυξης από τα μέσα της δεκαετίας του 2000 ενός κοινού ευρωπαϊκού συστήματος ασύλου, το μόνο απτό αποτέλεσμα ή τα μόνα απτά αποτελέσματα που έχουν αποδώσει αυτές οι προσπάθειες περιορίζονται σε αυστηρά επιχειρησιακό επίπεδο. Το ένα είναι η Frontex, η τέος Frontex, καινή ευρωπαϊκή συνοριοφυλακή και ακτοφυλακή, πλοία των οποίων επιχειρησιακά βλέπαμε δίπλα στα πλοία του ΝΑΤΟ στο Ανατολικό Αιγαίο το 2015, και το πρώην European Asylum Support Office, η EASO, Ευρωπαϊκό Γραφείο Υποστήριξης Ασύλου, που έχει μετονομαστεί πλέον σε European Union Agency for Asylum και είναι αρκετά δραστήρια στην ελληνική περίπτωση. Η ύπαρξη και η δράση αυτών των οργανισμών, και επίτηδες επειδή θα μιλήσουμε μετά για διεθνείς οργανισμούς, δεν τους συγκαταλέγω στους διεθνείς οργανισμούς, είναι κομμάτι του κράτους ως οργανισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι. Έδωσε ενδεχομένως η ύπαρξη και η δράση τους, έδωσε κάποια ψήγματα ίσως συγκρότησης ενός κοινού ευρωπαϊκού συστήματος ασύλου. Για παράδειγμα, δόθηκε δυνατότητα σε στελέχη της ΕΑΖΟ να κάνουν συνεντεύξεις και να βγάζουν αποφάσεις. Αυτό έγινε με μια τροποποίηση του νόμου του ασύλου το καλοκαίρι του 2016 από τον τότε Υπουργό Νίκο Μουζάλα. Ενώ λοιπόν επισήμως ο ρόλος των υπερεθνικών και δι των ευρωπαϊκών οργανισμών κατά την προσφυγική κρίση του 2015 ήταν η παροχή βοήθειας στις ελληνικές αρχές, από την αρχή της μαζικής παρουσίας τους ήταν γνωστό ότι παρέχουν κάτι παραπάνω από βοηθητικές υπηρεσίες. Ξέρουμε δηλαδή ότι ήταν αξιωματούχοι της Frontex αυτοί που κάνουν κατά βάση, τουλάχιστον στη Λέσβο και στοιχείο, την εθνική ταυτοποίηση. Εθνική ταυτοποίηση σημαίνει να εξετάσουν και να διαπιστώσουν αν ένα άτομο που έρχεται από τη Συρία, που λέει ότι έρχεται από τη Συρία, όντως έρχεται από τη Συρία. Και καταλαβαίνετε ότι είχε επιπτώσεις στο outcome του, στη συνέχεια του αιτήματός του.
Έτσι. Οπότε, παρά όμως τις όποιες μετατοπίσεις, θα έλεγα ότι, γιατί θα δούμε και λίγο αργότερα στην τρίτη τοποθέτησή μου, ότι το κράτος παραμένει ο βασικός φορέας εμπέδωσης του συνοριακού καθεστώτος, ακόμη και στην ευρωπαϊκή του διάσταση. Έτσι. Όσο repositioning και να πάθουν τα εθνικά κράτη, στην περίπτωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα κράτη-μέλη εξακολουθούν να κατέχουν το μονοπόλιο άσκησης της απονομής ασύλου, για να παραφράσουμε επίτηδες αυτό που έγραφε ο Μαξ Βέμπερ για την ένομη βία, για το μονοπόλιο άσκησης ένομης βίας. Στο ανθρωπιστικό επίπεδο, ή ορθότερα στο επίπεδο της επούλωσης των ανθρωπιστικών πληγών που δημιουργεί το συνοριακό καθεστώς, έρχονται να παρέμβουν μη κρατικοί και μη κυβερνητικοί φορείς, για τους οποίους θα επανέλθω στην τρίτη τοποθέτηση. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την πάσα γύρω από το ιστορικό βάθος και αυτή τη διάκριση μεταξύ πρόσφυγα και μετανάστη. Η πιο σύγχρονη ουσιαστικά βιβλιογραφία, και μιλάμε για παράδειγμα το τελευταίο βιβλίο της Laura Robson, της Αμερικανίδας ιστορικού, το οποίο μπορεί να μεταφραστεί ως ανθρώπινο κεφάλαιο και αφορά καθαρά τους πρόσφυγες, όσο και η διδακτορική διατριβή της Anne Soule, ουσιαστικά προσπαθούν να εξηγήσουν τι συμβαίνει πριν από την υπογραφή της Σύμβασης της Γενέβης του 1951, που ουσιαστικά καθορίζει πλέον ως κάτι δεδομένο, ως μια κατηγορία την έννοια του πρόσφυγα με ένα συγκεκριμένο καθεστώς προστασίας. Αυτό λοιπόν στο οποίο καταλήγουν και οι δύο, φυσικά από διαφορετικές αφετηρίες, είναι ότι το κράτος, όλα τα κράτη, την περίοδο του Μεσοπολέμου, αντιμετωπίζουν τους πρόσφυγες ως ένα οικονομικό ζήτημα, ως ένα ζήτημα παραγωγικότητας και ένα ζήτημα ουσιαστικά διακυμάνσεων της αγοράς. Και γι' αυτόν τον λόγο πιστεύω ότι ακριβώς χρησιμοποιείται αυτή η μεταφορά που συνήθως δείχνει ακριβώς και αυτή τη θυματοποίηση του πρόσφυγα γύρω από το στόκ, γύρω από το κύμα των προσφύγων. Ουσιαστικά όλα αυτά δείχνουν ακριβώς ότι οι πρόσφυγες είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ταλαιπωρηθεί, είναι ουσιαστικά είναι θύματα τα οποία ωστόσο μπορούν να... με την κατάλληλη φυσικά λύση και την κατάλληλη βοήθεια, ουσιαστικά μπορούν να φτάσουν σε ένα επίπεδο κανονικότητας, πάλι σε εισαγωγικά. Οπότε, συγκεκριμένα για το ελληνικό κράτος, μπορούμε να πούμε ότι με το που συμβαίνει η καταστροφή της Σμύρνης στις αρχές Σεπτεμβρίου, τέλος πάντων, με το παλαιό ημερολόγιο, στα μέσα Σεπτεμβρίου με το καινούριο ημερολόγιο, ουσιαστικά εγκαθιδρύεται μια δικτατορία. Δεν έχουμε κάποιο είδους δημοκρατικό καθεστώς. Οπότε σημαίνει αυτομάτως ότι οι ξένοι οργανισμοί οι οποίοι έρχονται αναλαμβάνουν το ρόλο του κράτους. Φυσικά υπάρχουν εκεί πέρα, αυτό το οποίο δεν χρειάζεται φυσικά να θυμόμαστε, το οποίο νομίζω ότι υπάρχει ακόμα και τώρα, υπάρχει πάρα πολύ έντονη εμπλοκή των ενόπλων δυνάμεων, οι οποίες φυσικά είναι όσες ένοπλες δυνάμεις επιστρέφουν από την Ανατολία, αλλά φυσικά υπάρχουν και οι ξένες, τα αγγλικά στρατεύματα, τουλάχιστον στη Θεσσαλονίκη. Οπότε με το που το κίνημα Πλαστήρα Γονατά στις 11 Σεπτέμβρη του 1922 εγκαθιδρύεται, στελεχώνει κάποιες υπηρεσίες από φιλοβενιζελικούς, οπότε για παράδειγμα ο Απόστολος Δοξιάδης αναλαμβάνει το Υπουργείο Υγείας και Περιθάλψεως και ουσιαστικά προσπαθεί να αντιμετωπίσει, ας πούμε, αυτό το οποίο έλεγα να γίνει την περίοδο, φυσικά αυτό το κίνδυνο επιδημίας. Νομίζω ότι μπορείτε να ξαναδείτε όλα αυτά τα σχήματα που επανέρχονται ακόμη και στο σύγχρονο λόγο γύρω από τους πρόσφυγες. Οπότε ουσιαστικά ο Απόστολος Δοξιάδης προσπαθεί να συνεργαστεί και προσπαθεί κάπως να ανοικοδομήσει. Ο όρος τέλος πάντων που αποδίδεται είναι state building. Δεν είμαι τόσο σίγουρος πώς μπορώ να το χρησιμοποιήσω στα ελληνικά. Νομίζω για οικοδόμηση του κράτους. Αλλά ουσιαστικά προσπαθεί να αντιμετωπίσει βασικά κρούσματα ασθενειών όπως τη φυματίωση, την ελαιονοσία, την ηλαρά και επίσης κάποιες ανθρωπιστικές οργανώσεις ονομάζουν. Ουσιαστικά κατηγοριοποιούν μια νέα ασθένεια, η οποία είναι η ασθένεια του πρόσφυγα, η οποία είναι μια μίξη διάφορων συμπτωμάτων, η οποία φυσικά σχετίζεται με το κρύο, κυρίως με τη διαμονή στη θάλασσα και φυσικά έχει και κάποια στοιχεία από πυρετό και από δάγκιο πυρετό. Μετά τη Συμφωνία της Λοζάνης, η οποία ουσιαστικά είναι ένα σημείο ασυνέχειας, ένα σημείο τομής στο πώς το κράτος διαχειρίζεται τους πρόσφυγες,
ουσιαστικά σχεδόν κατευθείαν δίνει την ηθαγένεια και την υπηκότητα στους πρόσφυγες. Φαντάζομαι αυτό πάλι θα συζητηθεί την επόμενη εβδομάδα. Πώς ωστόσο προσπαθεί ο Δοξιάδης και αυτό το κίνημα να διαχειριστεί τους πρόσφυγες? Χρησιμοποιούν, για παράδειγμα, μια συνταγή επιτυχίας, πάλι σε εισαγωγικά, που είναι η στρατηγική αποκατάσταση του κράτους, που βασίζεται σε ένα μικρότερο ρεύμα προσφύγων από την Οθωμανική Αυτοκρατορία του 1915. Οπότε, ουσιαστικά, ο Αλέξανδρος πάλης, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος πάνω σε αυτό, νομίζω ότι επανενεργοποιεί ουσιαστικά παρόμοιες στρατηγικές με αυτές που είχε κάνει φυσικά για πολύ μικρότερο κύμα το 1915. Και η βασική λογική πίσω από την αποκατάσταση των προσφύγων ουσιαστικά βασίζεται πάνω σε μια λογική ομογενοποίησης, γλωσσικής και θρησκευτικής ομογενοποίησης της Βόρειας Ελλάδας, και ουσιαστικά ο όρος τον οποίο χρησιμοποιούν τουλάχιστον στα αγγλικά κάποιοι εργαζόμενοι της ΕΑΠ είναι ο όρος peasant recolonization. Ουσιαστικά ένα πρόγραμμα αγροτικού παναπικισμού, τουλάχιστον έτσι το αποδίδω εγώ. Καθένας μπορεί να διαφωνήσει εδώ πέρα. Παράλληλα, έχουμε κάποιους άλλους οργανισμούς, όπως το 1923 έχουμε την επανίδρυση αυτού που έχει μείνει γνωστό ως ΠΙΚΠΑ, οπότε από Πατριωτικό Σύνδεσμος Ελληνίδων, που ουσιαστικά δείχνει ακριβώς και αυτή την έμφυλη διάσταση του ποιος μπορεί να διαχειριστεί τους πρόσφυγες, μετατρέπεται σε ένα πατριωτικό ίδρυμα περιθάλψεως, το οποίο ο Δοξιάδης προσπαθεί να εμπλακεί και να δείξει ουσιαστικά ότι το κράτος μπορεί να εκτελέσει τα προγράμματα αποκατάστασης και δεν είναι απλά οι ξένοι οι οποίοι υπηρετούν τέλος πάντων τα δικά τους συμφέροντα. Όλα αυτά υπάρχουν φυσικά στον τύπο της εποχής. Και το 1929 μετονομάζεται σε Πατριωτικό Ίδρυμα Προστασίας Παιδιού. Εδώ πέρα νομίζω ότι χρειάζεται πάλι, ίσως λογικά θα είχε αναφερθεί από την προηγούμενη συνάντηση, φυσικά το ελληνικό κράτος προσπαθεί να συνάψει κάποια δάνεια. Εδώ πέρα θα είναι πολύ περιγραφικός. Ο Αμερικάνος ιστορικός Jamie Martin, ο οποίος έγραψε σχετικά πρόσφατα ένα βιβλίο, το οποίο νομίζω ότι θα μπορούσα να το αποδώσω ως «Οι Ανακατόστρες», το The Meddlers, νομίζω ότι αυτό είναι, δεν είμαι τόσο σίγουρος. Ακριβώς υποστηρίζει ότι το δάνειο του 1924 είχε σκοπό να ενισχύσει το κράτος, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα το κάνει ένα πιο δημοκρατικό κράτος. Ο βασικός σκοπός, παραθέτω εδώ πέρα τον Μάρτιν, είναι ότι αφαιρώντας τις δυνάμεις και τον έλεγχο του κράτους από εκλεγμένους φορείς, δίνει έμφαση ουσιαστικά σε ιδιώτες επενδυτές που μπορούν να προσδιορίσουν τη μελλοντική κατάσταση των προσφύγων. Οπότε τον Ιούλιο του 1923 η Τράπεζα της Αγγλίας, ήδη από πιο πριν η Κοινωνία των Εθνών και ιδιαίτερα ο Νάνσεν, προσπαθούν να πείσουν την Ελλάδα, τουλάχιστον τους Αμερικάνους κυρίως, να συναυθεί ένα δάνειο. Η Τράπεζα της Αγγλίας ήδη από τον Ιούλιο του 1923 προσφέρει μια προκαταβολή 1 δισεκατομμυρίων λιρών, που θα ήταν φυσικά υπό την εποπτεία της αυτόνομης ΕΑΠ. Οπότε στην πραγματικότητα δείχνει ακριβώς το ότι το κράτος ναι μεν υπάρχει, ναι μεν έχει μια εκτέλεση, ωστόσο υπάρχει μια καθαρά τεχνοκρατική λογική πίσω από τη διαχείριση της αποκατάστασης. Μετά το κίνημα του Πάγκαλου υπάρχουν φυσικά κάποιο είδους σκάνδαλα, οπότε υπάρχει η λεγόμενη υπόθεση Καραμάνου, που ήταν ο Γενικός Διευθυντής Επικισμού, ο οποίος συνελήφθη μαζί με 2 μηχανικούς επειδή είχε συνάψει ένα ασύμφορο συμβόλαιο 13 εκατομμυρίων δραχμών για 4.000 προσφυγικά σπίτια στη Θεσσαλονίκη. Οπότε στη συνέχεια, αφού προσπαθούν λοιπόν η Κοινωνία των Εθνών προσπαθεί να μαζέψει τέλος πάντων το χρέος ελληνικής κυβέρνησης, το 1927 υπάρχει δεύτερη πρόταση για το δεύτερο προσφυγικό δάνειο, 9 εκατομμυρίων λιρών, που θεωρητικά θα ολοκλήρωνε την αποκατάσταση και θα είχε συγκεκριμένη ρήτρα για την ίδρυση μιας ανεξάρτητης κεντρικής τράπεζας της Ελλάδας. Οπότε το κράτος, σε συνεργασία πάντα με την Κοινωνία των Εθνών, προσπαθεί να ενορχιστρώσει ένα ευρύ πρόγραμμα εθνικής ομοιογένειας, και νομίζω ότι αυτό εδώ πέρα ίσως είναι η βάση, φαντάζομαι, και του ευρύτερου προγράμματος και του ευρύτερου ερευνητικού προγράμματος εννοώ. Και ακριβώς ουσιαστικά προσπαθεί το ελληνικό κράτος να κατευθύνει την οικονομία προς μια αγροτική ή μια αγροτική αποκατάσταση. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής αυτό έχω εντοπίσει. Και θα αφήσουμε τον Παναγιώτη να συνεχίσει με τους διεθνείς οργανισμούς, μια που έχει πάρει φόρα από το κράτος.
Ωραία. Νομίζω ότι λίγο καθυστερημένα ίσως ξεκινήσω να απαριθμώ ποιοι ήταν αυτοί οι διεθνείς οργανισμοί. Και πάλι χρειάζεται εδώ πέρα, νομίζω ότι χρειάζεται αυτή η επισήμανση. Οι οργανισμοί αυτοί δεν χρησιμοποιούν τόσο πολύ τον όρο ανθρωπιστικός. Έτσι, το χρησιμοποιούν ως επίθετο, ωστόσο δεν χρησιμοποιούν τόσο πολύ την έννοια της ΜΚΟ, η οποία ξεκινάει νομίζω από τη δεκαετία του 60 και μετά. Αυτοί οι οργανισμοί, τέλος πάντων, οι οποίοι έρχονται, ουσιαστικά θεωρούν τους αυτούς τους εθελοντικές εταιρείες, εθελοντικούς συνεταιρισμούς, οργανισμούς αρρωγής. Προσπαθώ τουλάχιστον εδώ πέρα να αποδώσω τους αγγλικούς όρους. Οπότε έχουμε το Save the Children Fund, το οποίο νομίζω ότι ο τύπος εποχής το μεταφράζει ως έρανο για τη διάσωση των παιδιών. Νομίζω ότι το γνωρίζετε, υπάρχει μέχρι σήμερα. Το Save the Children Fund, λοιπόν, λειτουργεί παράλληλα με τον Βρετανικό Ερυθρό Σταυρό και με την Βρετανική Πρεσβεία και είναι μέρος ουσιαστικά ενός ευρύτερου προγράμματος της Βρετανικής κοινωνίας, του All British Appeal, να επιλύσουν ουσιαστικά όλα τα προβλήματα τα οποία βρίσκονται στην περιφέρεια της Αγγλικής Αυτοκρατορίας, της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Οπότε ουσιαστικά το All British Appeal έχει το Save the Children Fund και εννοείται ότι το ενώνει πάρα πολύ με το ρώσικο λοιμό του 1921 και μετά. Και υπάρχει φυσικά και το Imperial War Relief, το οποίο πάλι είναι αυτοκρατορικός μέρανος για τον πόλεμο. Αυτός είναι ο πρώτος. Το Save the Children Fund μένει στην Ελλάδα, νομίζω ότι μέχρι και σήμερα πρέπει να έχει το αντίστοιχο παράρτημα, ωστόσο μένει τουλάχιστον μέχρι τη δεκαετία του 70, τουλάχιστον σε εκείνη τη φάση, και είναι ο μόνος οργανισμός ο οποίος μετά το 1924, που θεωρητικά οι πρόσφυγες έχουν αποκατασταθεί, μένει και αποφασίζει να διαχειριστεί τα ορφανά παιδιά και να βάλει τα ορφανά παιδιά των προσφύγων, είτε σε προγράμματα ουσιαστικά μετεγκατάσταση στη Βρετανία ώστε να υιοθετηθούν από βρετανικές οικογένειες, είτε να τα εντάξει σε ορφανοτροφία. Ο δεύτερος μεγάλος οργανισμός είναι το Διεθνές Κομιτάτο του Ερυθρού Σταυρού, το ICRC, το οποίο φυσικά χρηματοδοτείται κυρίως από τη Διεθνή Ένωση για την Προστασία των Παιδιών. Δεν είμαι τόσο σίγουρος για τα γαλλικά μου, αλλά νομίζω ότι είναι Union Internationale de Secours aux Enfants. Δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά. Η οποία αυτή η Διεθνή Ένωση για την Προστασία των Παιδιών, τέλος πάντων, ενώνεται αργότερα με το Save the Children Fund. Οπότε το δεύτερος πολύ μεγάλος οργανισμός είναι αυτός. Ο τρίτος μεγάλος οργανισμός είναι ουσιαστικά αρρωγή για την Εγγύης Ανατολή, το Near East Relief ή Near East Foundation, όπως ονομάζεται μετά, και εννοείται ο Αμερικανικός Ερυθρός Σταυρός, ο οποίος δίνει, δηλαδή, κατευθείαν μέσα στους 8 μήνες δίνει $2,5 εκατομμύρια, ωστόσο έχει δώσει ήδη και σε κάποιες μικρότερες εταιρείες λίγο πιο πριν, και χρηματοδοτεί ο Αμερικανικός Ερυθρός Σταυρός και την Κοινωνία των Εθνών και τα προγράμματα της Κοινωνίας των Εθνών. Και μετά έχουμε το American Women's Hospital, το οποίο ίσως κάποιοι το γνωρίζετε ως το Αμερικανίδων Κυριών, το οποίο ουσιαστικά ίδρυσε το κρατικό νοσοκομείο της Νίκαιας. Αυτός ο οργανισμός των Αμερικανίδων Κυριών, οι οποίοι έχουν επίσης, ο οργανισμός αυτός έχει και ένα σταθμό καραντίνα στη Μακρόνισσο, ώστε να πηγαίνουν οι πρόσφυγες και να τους κρατάνε σε μια καραντίνα για περίπου 15 με 20 μέρες και μετά αναλόγως να τους στέλνετε προς την Αθήνα ή προς άλλες περιοχές. Και φυσικά η Κοινωνία των Εθνών έχει ξεκινήσει ήδη από το 1922 μια ειδική αποστολή στη Δυτική Θράκη, αλλά φυσικά αργότερα έχουμε και την Επιτροπή Αποκατάστασης των Προσφύγων. Παράλληλα έχουμε και την χριστιανική αδελφότητα νέων και την αντίστοιχη χριστιανική Ένωση Νεανίδων, οι οποίες κυρίως έρχονται με Αμερικάνους εκπροσώπους, ωστόσο αυτοί στη συνέχεια μένουν στην Ελλάδα. Και εδώ πέρα νομίζω ότι χρειάζεται ένα σημείο το οποίο ίσως είναι πολύ εξειδικευμένο, ωστόσο ίσως χρειαστεί. Και υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση, τουλάχιστον στη διεθνή βιβλιογραφία, στο αν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την Κοινωνία των Εθνών μια ανθρωπιστική οργάνωση ή όχι. Υπάρχει λοιπόν αυτή η συμφωνία. Ο Ντάβιντε Ροντόνιο, που είναι ένας από τους προτεργάτες πάνω στον ανθρωπισμό στην Εγγύης Ανατολή, υποστηρίζει ότι η Κοινωνία των Εθνών δεν είναι. Ωστόσο, τουλάχιστον η δική μου προσέγγιση είναι ότι η Κοινωνία των Εθνών προσπαθεί να συγκεντροποιήσει ολόκληρη την αποκατάσταση και να βάλει όλες τις οργανώσεις να συνεργαστούν υπό την ομπρέλα της και να διαμορφώσουν αυτή την τέλος πάντων αποκατάσταση των προσφύγων. Αυτό δεν συμβαίνει φυσικά, γιατί υπάρχουν κάποιες αντιπάθειες και κάποιες εχθρότητες ανάμεσα στις διαφορετικές ανθρωπιστικές οργανώσεις,
το οποίο νομίζω επίσης έχει μια ιστορική, μέχρι και σήμερα έχει μια διαχρονικότητα. Και παρόλα αυτά η κοινωνία των εθνών χρησιμοποιεί πάρα πολλά σχήματα και μια ανθρωπιστική λογική. Μιλάει στο όνομα της ανθρωπότητας, υποστηρίζει ότι αν η Ελλάδα δεν σταθεροποιηθεί, αυτό θα έχει μια ευρεία απόρρεια γύρω στην περιοχή της Εγγύης Ανατολής. Και παράλληλα, οι αναφορές στον ελληνικό τύπο μιλάνε για φιλάνθρωπες ή ανθρωπιστικές προσπάθειες, τουλάχιστον και για φιλανθρωπικά αισθήματα. Παράλληλα, έχουμε και κάποια μικρότερα δίκτυα προώθησης συμφερόντων, έτσι αποδίδουν τον όρο τουλάχιστον advocacy groups, όπως για παράδειγμα η American Friends of Greece. Και αυτό επίσης είναι ένα σημαντικό στοιχείο, γιατί βλέπουμε το πώς ουσιαστικά κυρίως περιβάλλεται από κλασικούς φιλολόγους, από αρχαιολόγους, οι οποίοι χρησιμοποιούν αυτή την εικόνα της αρχαίας Ελλάδας, αυτή την εικόνα, ας πούμε, την Ελλάδα ως το λίκνο του πολιτισμού, ώστε να πείσουν τουλάχιστον την διασπορά, την ελληνόφωνη, η ελληνική διασπορά στην Αμερική, να χρηματοδοτήσει τα προγράμματά τους. Πάλι οι American Friends of Greece, για παράδειγμα, που συνεργάζονται πάρα πολύ στενά με την Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών στην Αθήνα, διατηρείται τουλάχιστον μέχρι και τη δεκαετία του 60. Και φυσικά συνδέουν αυτή την αμερικανική ρητορική περί ελευθερίας και, ας πούμε, αυτού του διαφωτισμένου καθήκοντος ως απόρρια, ας πούμε, του ελληνικού πολιτισμού. Οπότε υπάρχει μια σχέση χρέους. Παρ' όλα αυτά, πάλι η πιο σύγχρονη βιβλιογραφία υποστηρίζει ότι δεν μπορούμε να μιλάμε για έναν κοινό ανθρωπισμό, το οποίο εδώ πέρα κάπως επανέρχομαι στο προηγούμενο θέμα. Αλλά μιλάμε για πολλούς ανθρωπισμούς. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, το Save the Children Fund έχει μια τελείως διαφορετική λογική από τον Αμερικανικό Ερυθρό Σταυρό. Και αυτό γιατί ουσιαστικά οι Βρετανοί λειτουργούν, τουλάχιστον το Save the Children Fund, λειτουργεί ως κομμάτι της Βρετανικής κυβέρνησης και της Βρετανικής πρεσβείας. Οπότε αυτό το οποίο θέλουν είναι ουσιαστικά να διαφυλάξουν, τουλάχιστον στα αρχαία υπάρχει το British Prestige. Ουσιαστικά να δείξουν ότι η περιοχή θα σταθεροποιηθεί υπό την εγγύηση της Βρετανίας και ότι ουσιαστικά οι Βρετανοί προσπαθούν να υποστηρίξουν την περιοχή ακριβώς για τα φιλάνθρωπά τους αισθήματα πάνω στους Έλληνες. Οπότε ναι, νομίζω ότι θα το αφήσω εδώ και μπορώ να επανέλθω στα υπόλοιπα στη συζήτηση. Ευχαριστώ. Ναι, αυτό για τη ΣΜΙΚ, ακόμη και τη δεκαετία του 50, τώρα μια παρένθεση, στην έρευνα που κάναμε με το Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, λέγονται voluntary associations κυρίως, και μάλιστα σε ένα θεσμικό επίπεδο. Τώρα, χωρίς να θέλω να μπω στα χωράφια του Παναγιώτη, απλώς να πω ότι για τους διεθνείς οργανισμούς, οι οποίοι σε μεγάλο βαθμό ήταν καταρχάς διακυβερνητικοί οργανισμοί, η εμπλοκή τους στη διακυβέρνηση, να το πούμε έτσι, και μάλιστα στην παγκόσμια διακυβέρνηση κοινωνικών προβλημάτων, είναι τόσο παλιά όσο η εποχή στην οποία αναφέρθηκε ο Παναγιώτης, δηλαδή στο Μεσοπόλεμο. Μπορεί και ίσως λίγο παλιότερα. Και παίρνοντας από μια δουλειά του πολύ γνώριμού μας για τη δουλειά που έχει κάνει για τον ελληνικό 20ο αιώνα Άγγλου ιστορικού του Μάρκ Μαζάουερ, στο βιβλίο του Governing the World, The History of an Idea, δηλαδή κυβερνώντας τον κόσμο, η ιστορία μιας ιδέας, αναδεικνύει ότι η ιδέα μιας υπερεθνικής διακυβέρνησης για τον κόσμο ουσιαστικά μοιραζόταν ανάμεσα σε διάφορους ιτοπιστές στις αρχές του 20ου αιώνα από ένα ευρύ ιδεολογικό φάσμα, όπου συμπεριλάμβανε και τους κομμουνιστές και πολλούς free market capitalists, δηλαδή φιλελεύθερους. Θυμόμαστε και το laissez-faire, laissez-passer, έτσι. Οπότε αυτή η προσέγγιση ήταν ενδεχομένως που δεν οδήγησε αναγκαστικά στη δημιουργία της κοινωνίας των εθνών, αλλά έδωσε έτσι περιεχόμενο, να το πούμε, σε ό,τι αφορά την αποστολή της, και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο στα Ηνωμένα Έθνη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση αργότερα. Μπορεί κανείς να πει ότι οι διεθνείς οργανισμοί, πρωτίστως στη δική μας περίπτωση μιλάμε για τη σύγχρονη διακυβέρνηση, διαχείριση της κινητικότητας, είναι κατά βάση δύο: η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία για τους πρόσφυγες, τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, και ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης, ο οποίος είναι χαρακτηριστικό ότι έγινε κομμάτι του συστήματος των Ηνωμένων Εθνών μετά την προσφυγική κρίση. Πριν ήταν ένας διακυβερνητικός οργανισμός, δεν ανήκε δηλαδή στα Ηνωμένα Έθνη. Νομίζω το 2018 έγινε κομμάτι του συστήματος των Ηνωμένων Εθνών, όπως ονομάζεται.
Και οι δύο ιδρύθηκαν την επαύριο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, την ίδια χρονιά δηλαδή. Τέλη 1951 ο ένας, λίγο νωρίτερα ο άλλος. Και συνιστούν ακόμη και σήμερα ουσιαστικά τους φορείς υλοποίησης και διαχείρισης, αν θέλετε, στα καθημάς της ευρωπαϊκής πολιτικής σε ό,τι αφορά τόσο τις ολοένα περιοριστικές πολιτικές ασύλου, αλλά και τον πολλαπλασιασμό των διάφορων μορφών εγκλισμού ή περιορισμού ή ελέγχου της κινητικότητας, όσο και τις επαναπροωθήσεις των άτυπων ή παράνομων μεταναστών και μεταναστριών με ανθρωπιστικούς όρους. Ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης έχει ουσιαστικά, το εργολαβικά ακούγεται άσχημα, αλλά μία από τις δουλειές που κάνει είναι αυτό, τα προγράμματα επαναπροώθησης ή επιστροφής, αν θέλετε, εθελούσιας επιστροφής. Εξού παρατηρείται και μια αυξανόμενη εμπλοκή ανθρωπιστικών μη κυβερνητικών οργανισμών, οι οποίοι εντάσσονται οργανικά μέσω του μεταξύ τους ανταγωνισμού, αν θέλετε, στην προώθηση ενός ιδιόμορφου outsourcing. Έτσι. Όπου δηλαδή η ευθύνη αλλά και το κόστος συντήρησης των καταβλισμών, των στρατοπέδων ή όπως αλλιώς λέμε στα ελληνικά camps, η επιλογή των όρων δεν είναι αθώα, οπότε γι' αυτό τους δίνω όλους για να το παίξω ουδέτερος, που δεν είμαι φυσικά, ή όποια άλλη μορφή, ναι, μετακυλείται ουσιαστικά από τα κράτη σε ιονή ιδιωτικούς φορείς εκτός των εθνικών ευρωπαϊκών επικρατειών. Παρατηρήθηκε και κατά την πρόσφατη προσφυγική κρίση μια αναζωπήρωση του ενδιαφέροντος για την ανθρωπιστική ηθική. Επανήλθε δηλαδή ο ανθρωπισμός στο προσκήνιο, παρότι ως προσέγγιση και ως πράξη είχε αρχίσει να κερδίζει έδαφος στην αντιμετώπιση του προσφυγικού και εν γέννη του μεταναστευτικού ζητήματος ήδη από πριν. Και δεν πάω αναγκαστικά τόσο πίσω στη δεκαετία του 1920, αλλά εννοώ μεταπολεμικά. Στην πραγματικότητα, η αλήθεια είναι ότι ο ανθρωπισμός έχει υποστεί κριτική σχετικά με το ρόλο που διαδραματίζει στη διαχείριση της κινητικότητας, και αυτή η κριτική δεν έρχεται μόνο από, να το πω έτσι, από μια ακροδεξιά ρητορική που τη βλέπουμε να αναδεικνύεται και σήμερα σε σχέση με τις ΜΚΟ, το ρόλο του στη χρηματοδότησή τους κλπ. Αλλά προέρχεται και από τις κριτικές μεταναστευτικές σπουδές. Δηλαδή, σύμφωνα με ορισμένες από αυτές τις κριτικές, οι διεθνείς οργανισμοί αλλά και οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δεν προσφέρουν τίποτα άλλο από μια ψευδαίσθηση προστασίας, η οποία κανονικοποιεί την ύπαρξη ανιθαγενών ανθρώπων χωρίς ηθαγένεια, αφού κατ' ουσίαν δυσχεραίνει την εφαρμογή πολιτικών λύσεων, ταξινομώντας τους ανθρώπους σύμφωνα με το αν αξίζουν ή όχι προστασία, αν είναι επιλέξιμοι για διεθνή προστασία ή όχι. Σε αυτό το πλαίσιο, το ενδιαφέρον εστιάζεται σε συγκεκριμένες υλικές ανάγκες που απαιτούν ανθρωπιστική παρέμβαση, ενώ οι πολιτικοί λόγοι για τους οποίους τα άτομα γίνονται πρόσφυγες δεν αντιμετωπίζονται ή αποσιωπώνται. Έτσι, αυτό είναι μια κριτική. Μια άλλη κριτική είναι ότι η ανθρωπιστική δράση που αναλαμβάνουν σε εμπόλεμες διασυνοριακές ζώνες διεθνείς οργανισμοί, όπως είπα, η Αρμοστία για τους πρόσφυγες, αλλά και μη κυβερνητικές οργανώσεις, αποτελούν στην πραγματικότητα μέρος της παγκόσμιας αστυνόμευσης του πληθυσμού. Αυτό είναι μια κριτική από τον φίλο μας William Walters, που έχει έρθει και στην Ελλάδα κατά καιρούς. Από μια άλλη οπτική, ο έλεγχος των συνόρων και της μετανάστευσης νομιμοποιείται ως ανθρωπιστική δράση. Ενδύεται, αν θέλετε, το μανδύα της ανθρωπιστικής δράσης, δεδομένου ότι οι δραστηριότητες που υλοποιούνται στο πλαίσιο αυτό εξυπηρετούν την ταυτοποίηση και συνεπώς την προστασία των προσφύγων. Με άλλα λόγια, η προστασία των προσφύγων μέσω ανθρωπιστικών παρεμβάσεων θεωρείται ήδη με εδρεωμένο τρόπο μέρος της παγκόσμιας διαχείρισης της μετανάστευσης, του Global Migration Management που λένε και στο χωριό μου. Αυτό που έχει ενδιαφέρον ωστόσο τόσο για τον ρόλο του κράτους, για να έρθουμε στα προηγούμενα, όσο και για τον ρόλο των διεθνών και των μη κυβερνητικών οργανισμών σε αυτό το ιονί We are all in this together παιχνίδι, έτσι, ο ένας συμπληρώνει τον άλλον, δεν είναι μόνο η παραγόμενη όσμωση, και όσμωση υπάρχει. Για να δώσω ένα παράδειγμα, εν μέσω της λεγόμενης προσφυγικής κρίσης το 2016, στα 50 χιλιόμετρα που χωρίζουν τη σκάλα Χαμιάς από την πόλη της Μυτιλήνης, έτσι, μπορούσε κανείς να βρει, ξεδιπλώνονταν και επιχειρούσαν, με την έννοια ότι προσφέραν υπηρεσίες, ακτιβιστές και ακτιβίστριες.
εθελοντές και εθελόντριες, ντόπιοι, μη ντόπιοι, ξένοι από όλο τον πλανήτη. Αξιωματούχοι διεθνών οργανισμών, αξιωματούχοι ευρωπαϊκών οργανισμών, αστυνομικοί, άρα ελληνικό κράτος, υπάλληλοι της υπηρεσίας ασύλου, πάλι ελληνικό κράτος, δημοτικοί υπάλληλοι, εργαζόμενοι σε μη κυβερνητικές οργανώσεις, εθελοντές σε μη κυβερνητικές οργανώσεις. Και φυσικά πρόσφυγες και μετανάστες, νέοι και παλιότεροι, που επίσης παρήχαν βοήθεια, δημιουργώντας μια ετερόκλητη αλλά συνεχόμενη αλυσίδα, έτσι, προσφοράς υπηρεσιών. Έτσι, σαν τεϊλορισμός, ένας ανθρωπιστικός τεϊλορισμός, αν με επιτραπεί έτσι μια διεστραμμένη, ας πούμε, μεταφορά. Αυτό που μπορεί όμως να έχει περισσότερο ενδιαφέρον κατά την άποψή μου είναι η δυναμική ισορροπία μεταξύ όλων αυτών των παραγόντων, φορέων, παικτών, actors, όπως θέλετε πείτε τους, στο πεδίο της διαχείρισης της κινητικότητας. Είναι σαφές ότι οι σχέσεις μεταξύ όλων αυτών μπορεί να υπόκεινται σε μια υπόρρητη συμφωνία, όπως συνέβη το καλοκαίρι του 2015, μέχρι τις αρχές του Μαρτίου του 2016, όπου το ελληνικό κράτος λειτουργήσε σύμφωνα με τα λεγόμενα ενός αξιωματούχου της υπηρεσίας ασύλου, με τον οποίο έκανα μια συνέντευξη το Σεπτέμβριο του 2016, παραθέτω τα λόγια του, ως κτέλ που μετέφερε τους πρόσφυγες από τη Μυτιλήνη στον Πειραιά και από εκεί στην Ιδωμένη, προκειμένου να περάσουν τα σύνορα. Μπορεί να υπάρχει μια τέτοια υπόρρητη, αν θέλετε, συμφωνία. Είναι σαφές όμως ότι υπήρξε μια σοβαρή αλλαγή ήδη από το 2019, όταν τόσο τα hot spots που είχαν δημιουργηθεί σε 5 νησιά του Ανατολικού Αιγαίου μετατράπηκαν σταδιακά, αλλά ουσιαστικά, σε προαναχωρησιακά κέντρα, τα οποία αναλάμβαναν ουσιαστικά τη διεκπεραίωση των απελάσεων, λιγότερο ή περισσότερο επιτυχημένα, όσων δεν ήταν επιλέξιμοι για άσυλο, ενώ ο ρόλος, αλλά ακόμη και η παρουσία των μη κυβερνητικών οργανώσεων απονομιμοποιήθηκε μέσα από μια γενικευμένη παρανομοποίηση της δράσης τους. Υπάρχουν πλήστες όσες περιπτώσεις, η Human Rights 360, για παράδειγμα, στον απόϊχο της υπόθεσης της Μικρής Μαρίας στον Εύρο, η αυστηροποίηση των κριτηρίων για την εγγραφή μη κυβερνητικών οργανώσεων στο σχετικό μητρό μη κυβερνητικών οργανώσεων που είχε συσταθεί ήδη από την προηγούμενη κυβέρνηση και ενισχύθηκε με την μετέπειτα, μετά το 2019, και η σταδιακή, ας μου επιτραπεί ο όρος, εθνικοποίηση τόσο των πολιτικών ασύλου, όσο και των όποιων πολιτικών κοινωνικής ένταξης. Και αναφέρομαι στην αναμόρφωση, στην τροποποίηση της Εθνικής Στρατηγικής για την Κοινωνική Ένταξη, η οποία δημοσιεύτηκε τον Ιανουάριο του 2022 και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι είδους δράσεις θα χρηματοδοτηθούν και ποιοι φορείς θα τις υλοποιήσουν αυτές τις δράσεις. Δεν θέλω να γίνομαι κακός. Οπότε, συμπερασματικά, το κράτος και οι υπερεθνικοί ευρωπαϊκοί οργανισμοί που το συνοδεύουν, γι' αυτό λέω δεν συγκαταλέγονται στους διεθνείς οργανισμούς ούτε η πρώην Frontex ούτε η πρώην EASO, τελεί σε συνεχή διαπραγμάτευση των όρων διακυβέρνησης της κινητικότητας, μεταναστευτικής και προσφυγικής, με διεθνείς οργανισμούς, με μη κυβερνητικές οργανώσεις και με άλλα συλλογικά υποκείμενα που δραστηριοποιούνται στο πεδίο, διατηρώντας ωστόσο τον τελευταίο λόγο και δίνοντας τον τόνο που καθορίζει την κάθε φορά την εκάστοτε κυρίαρχη απόχρωση του συνοριακού και μεταναστευτικού καθεστώτος. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για μας ήταν σίγουρα πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα ακούσαμε και ακριβώς είχαν αυτή τη συνομιλία που επιχειρούμε και στην έρευνά μας ανάμεσα στις δύο περιόδους. Εγώ έχω κάποιες σκέψεις, αλλά αν κάποιος ή κάποια από το κοινό θέλει να ρωτήσει κάτι, να σχολιάσει, ας δώσω το λόγο. Ναι, πρέπει να πάρεις το μικρόφωνο. Θα δώσει ο Παναγιώτης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Η ερώτησή μου κυρίως είναι, ας πούμε, ότι βλέπουμε μέσα στα χρόνια, στον έναν αιώνα, να εξελίσσεται αυτό το καθεστώς των ανθρωπιστικών οργανώσεων.
να αλλάζει μορφές ανάλογα με πολιτικές περιόδους κτλ. Και εν μέρει πιστεύω ότι οι αλλαγές του αντανακλούν και τις αλλαγές του κράτους και τις αλλαγές του καπιταλισμού σε αυτόν τον αιώνα. Και θα ήθελα ένα σχόλιο από τους δυο σας σε σχέση με αυτό. Και φτάνοντας στο σήμερα πιο πολύ, βλέπουμε να λειτουργεί πλέον μια τεράστια ανθρωπιστική βιομηχανία, η οποία χρηματοδοτείται αδρά από κράτη, από υπερεθνικούς φορείς, Γιατί? Δηλαδή μια άλλη βιομηχανία παράγει κάτι. Αυτή η βιομηχανία ανθρωπιστικής βοήθειας τι παράγει στις μέρες μας? Ευχαριστώ. Χρονικά. Ωραία, οπότε το πάμε χρονικά. Ναι, λοιπόν, είναι ένα αρκετά ενδιαφέρον σημείο το οποίο νομίζω ότι άφησα εκτός γιατί πίστευω ότι όντως θα υπάρξει αυτή η συζήτηση. Το πρώτο στοιχείο φυσικά είναι ότι τουλάχιστον στην περίοδο του 1920 η Κοινωνία των Εθνών είναι ένας διακυβερνητικός οργανισμός, ωστόσο τουλάχιστον η σύγχρονη βιβλιογραφία υποστηρίζει ότι ακριβώς είναι ένας οργανισμός ο οποίος ήθελε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο να συνεχίσει μιας μορφής αυτοκρατορική διακυβέρνηση του κόσμου. Έτσι και για αυτόν τον λόγο ουσιαστικά οι περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν στην Κοινωνία των Εθνών, τουλάχιστον στα υψηλόβαθμα στα στελέχη, δεν είναι κυρίως Βρετανοί, οι οποίοι εννοείται ότι έχουν υπηρετήσει στην αυτοκρατορία. Οπότε το πρώτο στοιχείο λοιπόν εδώ πέρα είναι το πώς αντιλαμβάνονται οι ίδιοι, πώς οι ίδιοι προβάλλουν το κράτος. Και για αυτόν τον λόγο, τουλάχιστον όπως είπα και στην αρχή, στη διδακτορική μου διατριβή χρησιμοποιώ την έννοια του state building, την έννοια της οικοδόμησης του κράτους. Γιατί για εμένα το κράτος, τουλάχιστον η οικοδόμηση του κράτους, είναι κάτι το οποίο δεν συμβαίνει, ας πούμε, το 1830 και στη συνέχεια πάβει, αλλά στην πραγματικότητα υπάρχουν νέα εδάφη, νέοι πληθυσμοί. Οπότε αυτό είναι μία, τουλάχιστον προσπαθώ να το αντιληφθώ ως μία διεργασία. Οπότε το πρώτο λοιπόν είναι το πώς το 1920 αντιλαμβάνονται οι άνθρωποι το κράτος και πώς εννοείται, υπάρχει το δεύτερο στοιχείο, το οποίο είναι το στοιχείο της κυριαρχίας. Και εννοείται ότι δεν το αντιλαμβάνονται ως κάτι απόλυτο και το πώς το αντιλαμβάνονται ακόμα και οι ανθρωπιστικές οργανώσεις φυσικά σχετίζεται με κάποιο είδους πολιτισμική και πολιτιστική ιεραρχία. Και εννοείται ότι στην πολιτιστική ιεραρχία πρώτα έρχεται ο λευκός άντρας, κυρίως Βρετανός ή Δυτικοευρωπαίος, και στη συνέχεια υπάρχουν, δηλαδή οι ίδιοι πρόσφυγες στο αρχείο του Save the Children Fund περιγράφονται ως semi-orientals, ως ημιανατολίτες. Είναι πολύ ξεκάθαρο. Δηλαδή, πάντα όταν δίνουν κάτι τέτοιο, λένε ακριβώς ότι επειδή ακριβώς είναι semi-orientals, για αυτόν τον λόγο υπάρχει ηθική εξαχρείωση, ας πούμε, στα προσφυγικά camps. Είναι πολύ ξεκάθαρες αυτού του είδους, ας πούμε, οι διακρίσεις και αυτού του είδους οι φυλετικές, τέλος πάντων, αυτού του είδους οι φυλετικοί αποκλεισμοί. Δεύτερον, τουλάχιστον και πάλι οι δυτικές ανθρωπιστικές οργανώσεις, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι σίγουρα θα υπάρχουν κάποιο άλλου είδους μικρότερες οργανώσεις και ίσως αυτές από τα κάτω, ας πούμε, οργανώσεις και κάποιοι μικροί έρανοι. Οι δυτικές λοιπόν ανθρωπιστικές οργανώσεις αποσκοπούν κυρίως στους χριστιανούς. Έτσι, είναι επίσης και μια διαφορετική θρησκευτική διάκριση. Και εννοείται ότι εδώ πέρα ο Ντάβιντε Ροντόνι έχει γράψει εκτενώς πάνω σε αυτό και ακριβώς δείχνει διαφορετικά, ας πούμε, προγράμματα τα οποία συμβαίνουν στην Ανατολία και το πώς, ας πούμε, το Διεθνές Κομμουνιτάτο του Ερυθρού Σταυρού πηγαίνει στο Μαρμαρά και λέει δεν έχουν γίνει σφαγές επειδή αυτοί είναι μουσουλμάνοι, και παράλληλα υπάρχει οι ίδιοι ακριβώς άνθρωποι που πηγαίνουν στη Θεσσαλονίκη και λένε το πόσο πολύ έχουν σφαχθεί οι άνθρωποι, οι πρόσφυγες από τους Οθωμανούς Τούρκους. Σε σχέση με το δεύτερο, σε σχέση με το μετασχηματισμό του καπιταλισμού, νομίζω ότι πάλι δεν θα μιλήσω τόσο πολύ πάνω σε αυτή την ομιλία, αλλά κυρίως πάνω στην ευρύτερη δουλειά που προσπαθώ να κάνω. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι αυτού του είδους η βαριά ανθρωπιστική βιομηχανία ξεκινάει τουλάχιστον μετά το 1970, γιατί στην πραγματικότητα εδώ πέρα είναι ένα δεύτερο πρόβλημα, το οποίο είναι πώς αντιλαμβανόμαστε την ανθρωπιστική δράση. Οι ανθρωπιστικές οργανώσεις, αν μπορούμε να τις χαρακτηρίσουμε έτσι, δεν διακρίνονται από κάποιο είδους αξιώματα, τα οποία είναι τα λεγόμενα αξιώματα τα οποία συστηματοποιεί το Διεθνές Κομμουνιτάτο του Ερυθρού Σταυρού, όπως είναι η ουδετερότητα, η ανεξαρτησία, αλλά στην πραγματικότητα γνωρίζουν ότι αυτό το οποίο κάνουν είναι πολιτικό, άσχετα από το κρύβουν.
το γνωρίζουν ότι είναι ένας πολιτικός και κοινωνικός μετασχηματισμός. Οπότε, ακόμα και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και στη επαύρη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, εννοείται ότι η ανθρωπιστική βοήθεια η οποία δίνεται έχει πολύ συγκεκριμένα κριτήρια. Οπότε, αφαιρούν, ας πούμε, τους κομμουνιστές, όπως συμβαίνει στην Ελλάδα, αφαιρούν στην Κεντρική Ευρώπη τους πρώην συνεργούς των Γερμανών. Και φυσικά αυτό συμβαίνει και στην Κίνα. Οπότε αυτό το οποίο λοιπόν, θέλω κάπως εδώ πέρα να καταλήξω είναι ότι δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι μετά από τη δεκαετία του 70 αυτό συστηματοποιείται και με την άνοδο του νεοφιλελευθερισμού. Παρ' όλα αυτά είναι μια ιστορική περίοδος την οποία δεν γνωρίζω τόσο καλά. Γνωρίζω πολύ βασικά την επισκόπηση τουλάχιστον της ανθρωπιστικής βιβλιογραφίας. Οπότε εκεί πέρα ξεκινάνε ουσιαστικά και αναπτύσσονται τα λεγόμενα ανθρωπιστικά αξιώματα. Οπότε βλέπουμε μια άλλου είδους αντιμετώπιση. Αυτό νομίζω ότι το έχω καλύψει. Άφησα να μιλήσω ο Παναγιώτης πρώτα για να καλύψει τα περισσότερα και να έχω χρόνο να σκεφτώ. Τώρα δεν ξέρω αν αντανακλώνται αλλαγές του κράτους και του καπιταλισμού βλέποντας την πορεία των ανθρωπιστικών οργανώσεων. Κάνοντας μια σύγκριση και ορμόμενος από αυτό που ανέφερε ο Παναγιώτης για την οικοδόμηση, το state building, σήμερα βλέποντας το ρόλο των ανθρωπιστικών οργανώσεων θα έλεγα ότι δεν συμμετέχουν ωστόσο στην ελληνική περίπτωση, έτσι, με όλα τα τις γνωστές μας κρίσεις για την αποτελεσματικότητα της ελληνικής διοίκησης κλπ. Δεν ξέρω αν συμμετέχουν στην οικοδόμηση του κράτους ή στην αποδόμηση του κράτους. Με την έννοια ότι και εκεί πάλι είναι αντιφατικό. Με ποια έννοια? Από τη μία είναι κομμάτι, θα λέγαμε, της νεοφιλελευθεροποίησης της κοινωνικής πολιτικής. Είναι χαρακτηριστικό ότι υπάρχει ένας σαφής διαχωρισμός μεταξύ soft και hard παρεμβάσεων όλων αυτών των οργανισμών. Μιλάω και για τους διεθνείς οργανισμούς. Για παράδειγμα, η τεχνογνωσία, η μεταφορά τεχνογνωσίας για hard issues, όπως είναι για παράδειγμα η ταυτοποίηση των πλαστών γράφων. Δεν έγινε, ή όπως είναι για παράδειγμα η άσκηση πολιτικής σε ένα κεντρικό επίπεδο, γίνεται συνήθως μέσω ευρωπαϊκών οργανισμών ή μέσω διεθνών οργανισμών, όχι ΜΚΟ. Οι ΜΚΟ αναλαμβάνουν, οι ανθρωπιστικές οργανώσεις, να το πούμε έτσι, αναλαμβάνουν περισσότερο υπηρεσίες ανακούφισης, έτσι, κάποιες κοινωνικές υπηρεσίες, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι δεν υπάρχει και στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, στις ανθρωπιστικές οργανώσεις, μια τάση η οποία σήμερα είναι πλέον εδραιωμένη επαγγελματοποίησης. Δεν μιλάμε τόσο για voluntary organizations, έτσι. Μιλάμε για επαγγελματοποίηση της ίδιας της εργασίας που επιτελούν τα μέλη των μη κυβερνητικών οργανώσεων, η οποία συνοδεύεται βέβαια και με ένα από τα στοιχεία του νέου ανθρωπισμού, η οποία είναι η όχι μία ανάμειξη στα πολιτικά ζητήματα. Ας πούμε, η ανθρωπιστική βοήθεια μέχρι τη δεκαετία του 1970 ήταν κομμάτι της αναπτυξιακής βοήθειας στο λεγόμενο τότε τρίτο κόσμο. Άρα ενήχε ένα στοιχείο, ας πούμε, πώς να το πούμε, πολιτικό, όχι με τη στενή έννοια, αλλά με μια ευρεία έννοια. Εξυγχρονισμό, αν θέλετε, των χωρών αυτών κλπ. Αυτό εγκαταλείπεται μετά. Παίρνει έναν αμιγώς ανθρωπιστικό ρόλο που δεν συνεπάγεται την αλλαγή ούτε πολιτικών συσχετισμών, ούτε πολιτικών διευθετήσεων. Αυτό το βλέπουμε. Τώρα, για τον καπιταλισμό, εγώ θα έλεγα ότι αυτό που συνέβη στην Ελλάδα, για παράδειγμα, ως χαρακτηριστικό παράδειγμα το παίρνω, και αυτό που συμβαίνει εν γέννη με προγράμματα και δράσεις, είτε έτσι, παροχών κοινωνικών υπηρεσιών, είτε δράσεων κοινωνικής ένταξης, πιο πολύ κινσιανισμό μου θυμίζει παρά νεοφιλελευθερισμό. Αυτό που συνέβη και στην Ελλάδα ήταν η απορρόφηση ενός πλεονάζοντος εργατικού δυναμικού, το οποίο κατάφερε να βρει δουλειά, να το πούμε έτσι πολύ απλά. Δηλαδή, το 2015 λειτουργήσε και ως μία βαλβίδα ασφαλείας για την αυξανόμενη ανεργία πάρα πολλών ανθρώπων που έχουν κάποια εξειδίκευση σε όλα αυτά τα... που και πάλι βέβαια δεν ήταν αναγκαστικά σχεδιασμένη πολιτική, γιατί ο κινσιανισμός έχει την έννοια της σχεδιασμένης πολιτικής, αλλά προέκυψε. Μια συνέντευξη, και κλείνω με αυτό που έκανα πολύ ενδιαφέρουσα, ρωτώντας έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν παρόν σε όλες τις, και στη σκάλα Καμιάς, μετά ήρθε εδώ, πήγε στην Ιδωμένη κλπ. Ρωτώντας για τη μικιοποίηση
ως έννοια και πώς την αντιλαμβάνεται κλπ. Και για τη σχέση με το κίνημα, με τα κινήματα, τον ακτιβισμό, το αντιρατσιστικό κίνημα. Μου είχε πει χαρακτηριστικά ότι το αντιρατσιστικό κίνημα δουλεύει σε ΜΚΟ τώρα, σε δομές κλπ. Έχει απορροφηθεί σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι αντιφατικό πάντως. Θέλει κάποια να ρωτήσει κάτι, να κάνει κάποιο σχόλιο? Συζητήσαμε και κυρίως στην προηγούμενη συνάντηση, το είχαμε κάπως δει και στην πρώτη, ότι αν όλη αυτή η επέμβαση των ξένων ΜΚΟ στο σήμερα, των οργανώσεων αρρωγής στη δεκαετία του 20, σχετίζεται και με την οικονομική θέση της Ελλάδας, με την οικονομική κατάσταση της Ελλάδας στις δύο συγκεκριμένες περιόδους. Δηλαδή τόσο στο 1922 είναι ένα κράτος διαλυμένο και από τον ατυχή πόλεμο του 1897 και μετά από μια δεκαετία συνεχών πολεμικών συγκρούσεων από τους Βαλκανικούς πολέμους μέχρι το 1922 βρίσκεται διαρκώς σε πόλεμο η χώρα και τα οικονομικά είναι διαλυμένα, έχει προηγηθεί η διχοτόμηση της δραχμής είναι αμέσως μετά, νομίζω, πριν. Η διχοτόμηση της δραχμής λίγο πριν. Και αντίστοιχα, το 2015 βρισκόμαστε, αν όχι στο χειρότερο σημείο της κρίσης, σε μια πολύ άσχημη περίοδο που σχετίζεται σίγουρα και με το δημοψήφισμα και όλη τη δινή θέση εκείνης της περίοδου. Εσάς η δική σας εκτίμηση μελετώντας την αρρωγή με έναν τρόπο είναι ότι σχετίζεται και με την οικονομική βοήθεια και αυτό που κάπως μας έχει απασχολήσει είναι ότι κυρίως το 2015 το είχαμε συζητήσει περισσότερο αν η Σουηδία βρισκόταν στη θέση της Ελλάδας θα έμπαιναν ποτέ τόσο πολλές οργανώσεις με τόσο πολλή ένταση παρακάμπτοντας με έναν τρόπο το κράτος που λόγω του συνθηκών δεν είχε τη δυνατότητα να προσλάβει εργαζόμενους. Έχουμε δει ότι στα περισσότερα κάμψα οι εργαζόμενοι του ελληνικού κράτους, οι διοικητές, οι υπεύθυνοι, πληρώνονται από την υπατερμοστία ή αργότερα από το Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, γιατί τα κονδύλια έρχονται, όπως αντίστοιχα και τα δάνεια του 1922 τα έλαβε το ελληνικό κράτος, αλλά τα διαχειρίστηκε η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων. Εσείς συσχετίζετε λοιπόν κάπως την κατάσταση του κράτους οικονομική με την τόσο μεγάλη παρέμβαση της αρρωγής? Ναι, σαφώς. Έχεις απόλυτο δίκιο και πρώτα απ' όλα και μόνο το ότι δημιουργήθηκε από το DG ECHO που λέμε, η Γενική Διεύθυνση ECHO είναι Humanitarian Assistance. Έτσι, δηλαδή για πρώτη φορά είχαμε επί ευρωπαϊκού εδάφους, επί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να αναπτύσσεται ένα εργαλείο χρηματοδότηση για αντιμετώπιση ανθρωπιστικής κρίσης. Δηλαδή αυτή η Γενική Διεύθυνση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής είναι δραστήρια κυρίως σε περιοχές όπως η Αφρική, η Ασία κλπ. Για πρώτη φορά και νομίζω, ναι, δηλαδή από εκεί προήλθε ένας μεγάλος όγκος, να το πούμε έτσι, της χρηματοδότησης. Αρχικά ήταν 90 εκατομμύρια, αν θυμάμαι, και μετά θα εκταμιεύονταν και άλλα. Ένα είναι ότι σχετίζεται η εισρωή όλων αυτών των φορέων με την οικονομική κατάσταση. Μιλάω τώρα για το 2015, σαφώς. Και το άλλο είναι ότι χρησιμοποιήθηκε και από το ελληνικό κράτος και από την ελληνική κυβέρνηση με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, εξ αρχής υπήρχε μία σύνδεση και αυτό είχε ενδιαφέρον, γιατί κατά την άποψή μου είναι λίγο διφορούμενο και λίγο αντιφατικό. Η διασύνδεση της προσφυγικής κρίσης με την οικονομική και ανθρωπιστική κρίση, ας πούμε. Δηλαδή, έγινε μεν και για λόγους πολιτικούς, για λόγους ανάδειξης έμπρακτης αλληλεγγύης από τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά θεωρώ ότι άφησε το αποτύπωμά του, το οποίο αποτύπωμα δεν είναι τίποτα άλλο από ότι αργότερα το κράτος
δεν κατάφερε να διαχειριστεί αποτελεσματικά ούτε τους 56 με 60.000 ανθρώπους που παρέμειναν στη χώρα. Γιατί εξακολούθησε να τους αντιμετωπίζει ως μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, ας πούμε. Δεν είναι τυχαίο ότι άργησε πάρα πολύ η ύπατη αρμοστία για τους πρόσφυγες αποχώρησε, ας πούμε, από το πρόγραμμα Εστία πρώτη φορά. Δεν νομίζω ότι μετά τη δεκαετία του 1920 να είχαμε πρόγραμμα στέγης στο ελληνικό κράτος, έτσι. Άργησε πολύ να φύγει με διάφορες παλινοδίες και λοιπά από δήμους που είχαν αναλάβει τα αντίστοιχα προγράμματα και ούτω καθεξής. Δηλαδή δεν θέλω να πω ότι έγινε χούι και συνήθεια, μια έξι δηλαδή στο βοηθήστε μας, αλλά εκ του αποτελέσματος φάνηκε τελικά να κρατάει η περίοδος της έκτακτης, το emergency που ανέφερες, να κρατάει κάπως παραπάνω από αυτό που η ίδια η κατάσταση τελικά. Ωραία. Ναι, νομίζω ότι συσχετίζεται, γιατί τώρα θα προσπαθήσω να το τεκμηριώσω και βιβλιογραφικά. Και πάλι η σύγχρονη βιβλιογραφία ουσιαστικά που εξετάζει την ανθρωπιστική βοήθεια τέλος πάντων μετά το 1917 και μετά το επίσημο τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ακριβώς υποστηρίζει ότι όλα τα σχήματα ανθρωπιστικής βοήθειας από τη Ρωσία και την Κίνα μέχρι την Ουρουγουάη όντως είναι προγράμματα που σχετίζονται φυσικά με την ουσιαστικά οικονομική κατάσταση κάθε χώρας και την οικονομική, ας πούμε, ανοικοδόμηση της χώρας. Τώρα, το πρώτο κομμάτι, το οποίο θα ξεκινήσω να παραθέτω κάποια κομμάτια, το πρώτο αγαπημένο μου κομμάτι είναι το πώς λοιπόν αντιλαμβάνονται την οικονομική κατάσταση ως κίνδυνο. Και πώς ουσιαστικά προσλαμβάνουν την κακή οικονομική κατάσταση, ας πούμε, και τις πεινασμένες ορδές, πάλι όπως υπάρχει αυτός ο όρος στα αρχεία, πώς αντιλαμβάνονται. Και υπάρχει ένα τηλεγράφημα από τον Φίλιπ Νόελ Μπέικερ, ο οποίος συμμετέχει στην Κοινωνία των Εθνών και το στέλνει στον επικεφαλής του οικονομικού τμήματος, τέλος πάντων, της Κοινωνίας των Εθνών, του Άρθρου Σάλτερ, που του λέει λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε στην Ελλάδα κάτι το οποίο έχει συμβεί ήδη στην Αυστρία μετά το 17 που ουσιαστικά εξάλειψε την πείνα. Το βασικό πρόβλημα λοιπόν που λέει πάλι ο Φίλιπ Νόελ Μπέικερ είναι ότι οι άνθρωποι είναι πρόσφυγες, είναι πεινασμένοι και υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος κίνδυνος για ολοκληρωτικό πολσεβικισμό. Οπότε πρέπει να παρέμβουμε και ουσιαστικά να το βοηθήσουμε. Άρα λοιπόν εδώ πέρα αυτό έχει να κάνει πώς προσλαμβάνουν τον κίνδυνο της οικονομικής κατάστασης. Οπότε χρησιμοποιείται ένας όρος με τον οποίο δεν μπορώ να τον υιοθετήσω ταυτόχρονα, γιατί ουσιαστικά νιώθω ότι αφαιρεί κάπως την δυνατότητα ουσιαστικά των ανθρώπων να δρουν, ο οποίος είναι η έννοια της οικονομικής μηχανικής και της πολιτικής και κοινωνικής μηχανικής. Οπότε ουσιαστικά τα περισσότερα προγράμματα ανθρωπιστικής βοήθειας βασίζονται πάνω σε αυτό. Και αυτό μπορούμε να το δούμε από κάτι άλλο. Πάρα πολλές φορές νομίζω ότι την ανθρωπιστική βοήθεια την αντιμετωπίζουμε ως κάτι το οποίο έρχεται κάποιος και μας το δίνει δωρεάν. Σωστά, ως κάτι το οποίο δίνεται. Ας πούμε. Υπάρχουν άνθρωποι στους οποίους πάνε και δίνεται. Δεν ισχύει αυτό. Αυτό συμβαίνει στην Ελλάδα από τα μέσα Σεπτεμβρίου του 1922 μέχρι και το Δεκέμβριο του 1922. Μετά υπάρχουν κεντρικές εντολές από όλες τις ανθρωπιστικές οργανώσεις ότι κάποιος για να πάρει φαγητό θα πρέπει να δουλέψει. Το οποίο είναι ότι μπορεί να καθαρίσει τις σκηνές, όταν υπάρχει ένα πιο μεγάλο πρόγραμμα, όπως της Κοινωνίας των Εθνών στη Δυτική Θράκη, αυτοί οι άνθρωποι ιδρύουν κάποιες μικρές βιοτεχνίες. Παράλληλα, υπάρχει ένα πρόγραμμα ουσιαστικά και υπάρχουν κάποιες συζητήσεις ώστε να φτιαχτούν, ας πούμε, μικροί κήποι γύρω-γύρω από τα προσφυγικά στρατόπεδα και οι πρόσφυγες να πηγαίνουν εκεί πέρα και να δουλεύουν ώστε να παίρνουν, ας πούμε, ντομάτες μετά. Οπότε αυτό φυσικά δείχνει και μια μορφή εργατική ηθική. Έτσι. Το πώς αντιλαμβάνονται ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ουσιαστικά πεινασμένοι, αλλά θα πρέπει να μάθουν να εργάζονται, ώστε μετά να γίνουν μέλη, ας πούμε, ενεργά μέλη και παραγωγικά μέλη της ελληνικής κοινωνίας. Οπότε νομίζω ότι αυτό φυσικά πάντοτε το συνδέουν και με την επαύριο φυσικά του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Γιατί ας μην ξεχνάμε εδώ πέρα ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε έναν δεκαετή πόλεμο. Ίσως και παραπάνω. Αλλά τέλος πάντων, το 1912 και μετά έχουμε ενεργές πολεμικές σειρά. Επανέρχομαι και θα δώσω μετά το λόγο στον Άλκη. Αυτό που μόλις είπες, Παναγιώτη, κάπως εμάς είναι και ένα θέμα συζήτησης μεταξύ μας πάρα πολύ και στην ομάδα, αλλά και βλέποντας
ενώ διαδραματίζεται ότι με έναν τρόπο όλα αυτά τα λεφτά που δίνονται το 2015 δίνονται στις υπηρεσίες, αλλά όχι στους ίδιους τους πρόσφυγες. Οι πρόσφυγες δεν παίρνουν λεφτά για να χτίσουν τα σπίτια, δεν δίνονται λεφτά για να έχουν σπίτια, δεν δίνονται λεφτά για να εργαστούν, δίνονται σε όλους όσους εργάζονται στο προσφυγικό, αλλά αυτό που μένει εν τέλει στον ίδιο το πρόσφυγο, αυτό που επενδύεται πάνω του, είναι το απόλυτο τίποτα. Μπορεί να πάρει 15 οδοντόβουρτσες και 30 οδοντόκρεμες το μήνα, αλλά στη σκηνή θα συνεχίσει να ζει. Δεν υπάρχει κάποια... Και η ευαλωτότητα είναι αυτή η συνθήκη που θα μπορέσει να δώσει διέξοδο στο να φύγει από το κάμπ. Αντίθετα, το 1922 που έχουμε και δανεισμό από το κράτους για το προσφυγικό, δεν χαρίζονται με έναν τρόπο από τους οργανισμούς, την Παγκόσμια Τράπεζα ή τον οποιοδήποτε τα χρήματα. Τα χρήματα αυτά επενδύονται, χτίζονται πόλεις που υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Οι πρόσφυγες δουλεύουν και συμμετέχουν. Αυτό με τους Κύπρους δεν το ήξερα καθόλου, αλλά το ότι δουλεύουν οι ίδιοι στο χτίσιμο των προσφυγικών συνοικισμών ή ότι όλοι θα πάρουν, ή η μέριμνα είναι να πάρουν ένα σπίτι και ταυτόχρονα, ειδικά στην αγροτική αποκατάσταση, και ένα μικρό κομμάτι γης ή κάποια ζώα για να μπορέσουν να επιβιώσουν από αυτό, είναι μια άλλη τύπου επένδυση. Οπότε στην πραγματικότητα βλέπουμε δύο διαφορετικά μοντέλα στις δύο περιόδους. Το ένα είναι της επένδυσης στους ανθρώπους και το άλλο είναι της επένδυσης στο τίποτα μάλλον. Γιατί κανείς δεν κερδίζει από αυτό, ούτε το ελληνικό κράτος του μένουν οι υποδομές του, γιατί και ο μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δίνει τα λεφτά είναι αποκλειστικά για αυτή τη χρήση. Μας έλεγε Όλγα ένα παράδειγμα για αυτές τα φορτηγά της Νταλίκες κλινικές, που είναι παρκαρισμένες έξω από τη Μαρακάσα, κοστίζουν άπειρα λεφτά η καθεμία, αλλά δεν μπορούν να πάνε και στην επαρχία, στα μέρη που δεν υπάρχουν νοσοκομεία, να λειτουργήσουν κάπως σαν κινητά νοσοκομεία για το σύνολο του πληθυσμού, γιατί τα χρήματα από όπου έχουν φτιαχτεί το απαγορεύουν αυτού του τύπου τη χρήση. Μόνο εδώ πέρα μια μικρή παρατήρηση γι' αυτό. Γι' αυτόν τον λόγο κιόλας ακριβώς υπάρχει αυτό το επιχείρημα από τους ανθρώπους οι οποίοι υποστηρίζουν ότι χρειάζεται, ας πούμε, από αυτό το κέντρο προσφυγικών ερευνών στην Οξφόρδη, του Αλεξάνδρ Μπέτς, Πολ Κογέ κτλ., οι οποίοι υποστηρίζουν, ας πούμε, ότι πρέπει να δώσουν στους πρόσφυγες μετρητά. Οπότε παράλληλα υπάρχει ένα βιβλίο το οποίο ακριβώς εξηγεί, προσπαθεί, ας πούμε, να βρει ένα προηγούμενο πάνω σε αυτό, και γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποιεί την Ελλάδα. Και λέω ότι ουσιαστικά η Ελλάδα είναι επένδυση, όπως λειτουργήσε τότε θα λειτουργήσει και σήμερα. Δεν είμαι εντελώς 100% σίγουρος για αυτή την ερμηνεία, αλλά αυτό έχει να κάνει με το πώς χρησιμοποιείται η ιστορία. Ωστόσο, ακριβώς συγκρίνονται αυτά τα δύο διαφορετικά μοντέλα, έτσι, και το πώς ουσιαστικά ο ανθρωπισμός το 1920 έχει μια λογική, ας πούμε, επένδυση για το μέλλον. Αλλάζει εντελώς η χρονικότητα, θεωρώ, εδώ πέρα του ανθρωπισμού και το πώς αντιλαμβάνονται τον ανθρωπισμό. Αυτό μόνο. Ναι, νομίζω ότι εδώ αντανακλάται αυτό που υπενήχθηκε η Όλγα, μάλλον οι αλλαγές του ρόλου του κράτους και του καπιταλισμού. Εντάξει, εμένα αυτό που έγινε τα τελευταία χρόνια, που γίνεται αν θέλετε, αυτή η επιμονή, εν πάση περιπτώσει, του να μην επενδύονται χρήματα, ας πούμε, στις ίδιες τις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, αλλά σε αυτούς που θα βοηθήσουν τις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες να ξεπεράσουν την ευαλωτότητά τους, είναι ένα από τα συστατικά στοιχεία του μετασχηματισμού της κοινωνικής πολιτικής. Δηλαδή το μη χρήμα, δηλαδή οι ενεργητικές κοινωνικές πολιτικές έχουν φτάσει να σημαίνουν καθόλου χρήμα στους ίδιους τους δικαιούχους, να το πούμε έτσι. Το βλέπουμε στο ότι οι επιδοματικές πολιτικές αντικαθίστανται με άλλου τύπου, ας πούμε. Το επίδομα ενεργείας αντικαθίσταται με ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης, είναι κατάρτιση κλπ. Έχει να κάνει με μια μετάλλαξη της κοινωνικής πολιτικής. Γι' αυτό που οικοδόμησε από τη μία αποδόμηση ίσως σήμερα, νομίζω ότι βρίσκει μια παραδειγματική εφαρμογή εδώ πέρα. Αν και δινόταν ένα monthly allowance, νομίζω, στους ετούντες άσυλο από το
από την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία. Άρα είναι κομμάτι μιας γενικότερης μετατόπισης της κοινωνικής πολιτικής, κατά την άποψή μου. Και ένα άλλο στοιχείο, το οποίο παίζει κάποιο ρόλο, είναι το ιδεολογικό, να το πούμε έτσι, το εθνικιστικό. Δηλαδή, οι πρόσφυγες του 1922, παρότι υπέστησαν ρατσισμό, έτσι, με κάποιες περιπτώσεις αρκετά έντονες κλπ. Και ηθαγένεια πήραν αμέσως. Και εν πάση περιπτώσει, είτε ήθελε είτε όχι το κράτος, έπρεπε να τους εσωματώσει. Και στη Βουλή ακούστηκαν από βουλευτές, θυμάμαι ξέρω που λέγανε βουλευτές, τι θα κάνουμε αν αυτές οι πεινασμένες μάζες δεν έχουν ούτε καν στέγη. Και πολλά δάνεια χαρίστηκαν και με κινητοποίηση των προσφύγων. Δεν αποπληρώθηκαν δηλαδή. Κάναν αυτό που δεν έκανε το ελληνικό κράτος το 2015. Ενώ στην πρόσφατη προσφυγική κρίση, αυτό που έκανε το ελληνικό κράτος ήταν να διατυμπανίσει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα. Ακόμη και αυτοί που μείνανε δηλαδή, αυτή τη στιγμή, ας με διαψεύσουν άνθρωποι, ξέρω ότι υπάρχουν στην αίθουσα κάποιοι που το γνωρίζουν. Η λογική της απονομής του ασύλου είναι να φύγουν. Αυτό, δεν υπάρχει καμία επένδυση δηλαδή. Και δεν έχει να κάνει με το ότι η Μέρκελ πήρε τους πιο ικανούς Σύριους. Τις 800.000 έκανε δεν υπήρξε σε κανένα σιδηροδρομικό σταθμό στο Μόναχο, ας πούμε, τι προσόντα έχεις για να σε πάρω. Αλλά υπήρχε μια λογική, έστω και διαφοροποιητικής ενσωμάτωσης, δηλαδή με άλλους όρους, με πιο χαμηλά ημερομίσθια κλπ. Εδώ πέρα, και το λέω αυτό για όλες τις κυβερνήσεις, έτσι. Και η αριστερά, να το μιλήσουμε τα πράγματα και η αριστερά ομνύει στο ότι κανείς δεν θέλει να μείνει στην Ελλάδα. Και έχουμε 2-3 χιλιάδες παιδάκια και δεν μπορούμε να τα ενσωματώσουμε στο εκπαιδευτικό σύστημα. Είναι ανέκδοτο, συγγνώμη που μιλάω έτσι, αλλά είναι αστείο να μιλάμε για κρίση. Πραγματικά είναι αστείο να μιλάμε για κρίση. Ευχαριστώ για την παρουσίαση. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες και οι δύο ανακοινώσεις. Δεν θέλω να κάνω ακριβώς ερώτηση. Ένα προβληματισμό που δεν τον έχω διαμορφώσει και πολύ καλά στο μυαλό μου, απλά έτσι από περιέργεια, κυρίως πιο πολύ για το ιστορικό κομμάτι, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να φανεί χρήσιμος και στο παρόν, στο σήμερα. Σκεφτόμουν πόσο χρήσιμο θα ήταν, και δεν ξέρω αν γίνεται αυτό στην ιστοριογραφία που αναφερθήκατε, να γίνει μια συζήτηση, ή αν πιάνει η βιβλιογραφία τη συζήτηση μεταξύ του κράτους του 19ου αιώνα και του κράτους που οικοδομείται, που επενηχθήκατε ότι οικοδομείται το Μεσοπόλεμο. Δηλαδή, έχω στο μυαλό μου πάντα κάπως σχηματικά, και ίσως είναι και λίγο αυθαίρετα, γιατί είναι ότι τον 19ο αιώνα το κράτος περιγράφει σαν το κράτος νυχτοφύλακας, το οποίο οι βασικές του λειτουργίες είναι ο σοφρονισμός, δεν είναι τόσο πολλοί ζητήματα που άπτονται του κοινωνικού πεδίου, τα οποία λειτουργίες τις οποίες αποκτά σταδιακά, και εδώ έρχεται το σκεφτόμουν και με αφορμή την ερώτηση της Όλγας, αποκτά σταδιακά αρχές του 20ου αιώνα, είτε σε συνεργασία με αυτό που λέμε κοινωνία των πολιτών, και εδώ έχουμε μια πλούσια βιβλιογραφία που μιλάει για μεικτή οικονομία πρόνοιας, δηλαδή κράτος και ιδιώτες ή σύλλογοι θεραπεύουν κάποια πεδία κοινωνικού ενδιαφέροντος και δεν είναι απαραίτητα μια σχέση ανταγωνιστική. Και σκεφτόμουν ότι την περίοδο του Μεσοπολέμου, ενώ έχουμε την εμφάνιση, την ανάδυση της κοινωνίας των εθνών και μια σειρά από ανθρωπιστικές οργανώσεις, στην πραγματικότητα το κράτος ενισχύει τις λειτουργίες, τις επεκτείνει σε διάφορα πεδία, και μπήκα στον πειρασμό να σκεφτώ ότι είναι μια αντίστροφη ίσως πορεία από αυτό που συμβαίνει σήμερα. Δηλαδή, και σκεφτόμουν πόσο αξία θα έχει κανείς να εξετάσει, έστω και μακροσκοπικά μιλώντας, τις δομές του κράτους σε ζητήματα κινητικότητας και μετανάστευσης τον 19ο αιώνα, πώς αυτό αλλάζει με την εμφάνιση ενός πιο ισχυρού κράτους, πιο συγκεντρωτικού, το Μεσοπόλεμο, ή μάλλον και λίγο νωρίτερα. Και αυτό καταθέτω σαν προβληματισμό περισσότερο. Αν θεωρείτε ότι σήμερα είμαστε σε μια αντίστροφη πορεία, όπου το κράτος, νομίζω το επενηχθήκατε και πριν, σκεφτούμε την ερώτηση και νομίζω με προλάβατε,
αποφεύγει, επιμερίζεται κάποιες ιδιότητες του, κάποιες ιδιότητες που είχε και λειτουργίες που είχε αποκτήσει στους ιδιώτες, αλλά όχι με τον τρόπο που βλέπουμε να γίνει το Μεσοπόλεμο. Δηλαδή είναι μια αντίστροφη πορεία. Αυτό δεν είναι ακριβώς ερώτηση, συγγνώμη αν προκάλεσα σύγχυνση, απλά σαν προβληματισμό. Ευχαριστώ. Να πάρουμε την ερώτηση του Θανάση και... Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις τοποθετήσεις, πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Και εγώ δεν είναι ακριβώς ερώτηση, απλά ήθελα να προσθέσω πράγματα και τα σχολιάζετε κι εσείς μετά, μέσα και από την έρευνα και τη δουλειά που έχουμε κάνει σε αυτό το πρόγραμμα. Αναφέρατε για τις αντιφάσεις, ας πούμε, της ανθρωπιστικής βιομηχανίας, ότι, ας πούμε, ενώ έχει ξεκάθαρα πολιτική δράση, πολλές φορές αναφέρεται σε ότι είναι απολυτική, ουδέτερη και σκεφτόμουν πάρα πολύ επίσης το κομμάτι της διαφάνειας και της λογοδοσίας. Πάρα πολλές αναφέρονται συνέχεια στο κομμάτι του πόσο διαφανής είναι και το κομμάτι αυτό του transparency, του accountability. Αλλά στη δικιά μας περίπτωση, ας πούμε, όταν ζητήσαμε τα οικονομικά στοιχεία, γιατί μας ενδιαφέρει σε αυτό το έργο να δούμε πόσο κόστησε εν τέλει η παρέμβαση στη Μαλακάσα και στο Σκαραμαγκά, εν τέλει, μέσα από τη διάβια βρήκαμε όλα τα έξοδα που είχε κάνει το κράτος, μέσα από τα Υπουργεία, φυσικά αυτά που είναι διαθέσιμα. Αλλά οι περισσότερες από αυτές δεν μας τα δώσαν. Ειδικά, ας πούμε, η Πατιαρμοστία και ο ΔΟΜ, που πήραν και τα περισσότερα, ήταν, ας πούμε, και οι φορείς οι οποίοι δεν μοιράστηκαν σχεδόν καμία πληροφορία. Οπότε σκέφτομαι και αυτή την αντίφαση, ας πούμε, ότι ενώ λέμε γι' αυτό, εν τέλει στην πράξη δεν είμαστε και τόσο διαφανείς. Το δεύτερο που σκεφτόμουν είναι ότι μέσα από την έρευνα που κάναμε, είδαμε πάρα πολύ πόσο προβληματική ήταν η έλλειψη κεντρικού σχεδιασμού στο 2015. Ότι στην ουσία δεν υπήρχε ένας φορέας, είτε αυτός ήταν το κράτος, είτε μέσα από ένα Υπουργείο, είτε μια μη κυβερνητική ή ένας διεθνής οργανισμός που να είχε όλη την πληροφορία του τι ακριβώς έγινε. Η πληροφορία ήταν πάρα πολύ διασκορπισμένη και αυτό λειτουργήσε πάρα πολύ καλά στο να μην υπάρχει, να υπάρχει αποποίηση ευθύνης. Δηλαδή, εν τέλει, να μην μπορούμε να δούμε ποιος τελικά φορέας έχει την ευθύνη. Αυτό, βέβαια, έρχεται μαζί με το κομμάτι ότι τα camps τότε δεν ήταν officially established, δεν ήταν, ας πούμε, δεν είχαν νομοθετηθεί. Η λειτουργία τους δεν είχε νομοθετηθεί, ήταν ανοιχτές δομές φιλοξενίας προσωρινές και ήρθε το 2020 η Νέα Δημοκρατία πια με τον νόμο να τις νομοθετήσει. Οπότε υπήρχε ένα καθεστώς εντελώς, ας το πούμε έτσι, μη νομοθετημένο. Και το τρίτο που σκεφτόμουν είναι ότι το ανέφερε λίγο η Ελένη και με το ΚΑΣ σε σχέση, εγώ ήθελα να τονίσω και με το catering, που βλέπουμε ότι με τις εκλογές, ας πούμε, η Νέα Δημοκρατία επαναφέρει το catering σε κάποια camps και μειώνει το ΚΑΣ. Σκεφτόμουν τι φιγούρα τελικά παράγει, τι υποκειμενικότητες παράγει αυτό ως προς τους πρόσφυγες. Εμείς, ας πούμε, στην έρευνα βλέπουμε ότι και τι, ας πούμε, ρόλο έχουν οι ανθρωπιστικές οργανώσεις σε αυτό. Βλέπουμε, ας πούμε, ότι μέσα από τις συνεντεύξεις που κάναμε, ότι οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες, ας πούμε, στις ανθρωπιστικές παίζουν και ένα ρόλο το να απορροφούν το θυμό των ανθρώπων. Δηλαδή, ένα ρόλο, ας πούμε, κατευναστικό. Ένα ρόλο, ας πούμε, κηδεμόνα σε υποκείμενα που είναι κηδεμονευόμενα. Αυτά νομίζω, έτσι περισσότερο στα σχόλια και αν θέλετε να προσθέσετε. Να πω λίγο ότι τα ΚΑΜΠ ήταν θεσμοθετημένα από το 2014, αυτές οι ανοιχτές μορφές φιλοξενίας, οι οποίες το 2020 μετατράπηκαν σιγά σε κλειστές, δηλαδή αρχικά έγιναν κλειστές δομές και τώρα είναι τελείως κλειστές, δεν μπορεί δηλαδή ούτε να έχεις οπτική επαφή ούτε να μπεις μέσα. Και νομίζω ότι αυτή ήταν μια πολιτική απόφαση του 2015 και μετά του 2020. Το ΜΕΝ 15 με μια απόσταση και μια προσπάθεια αποποίησης ευθύνης και το 2020 ερχόμαστε σε αυταρχικές πολιτικές που συνδέονται άμεσα και με το ΚΑΣ, το οποίο ο ΚΑΣ είχε και μια έννοια αυτονόμησης, δηλαδή ο πρόσφυγας μπορεί να αυτονομηθεί και να αποκτήσει μια αίσθηση του χώρου, του τόπου, της αγοράς κτλ. Από το 2020 και μετά περνιέται το μήνυμα ότι τέλος, έτσι, και ότι πρέπει να φύγετε.
Δηλαδή, νομίζω ότι όλο αυτό συνδέεται και με την τάση της εκδίωξης και της μη ένταξης. Αυτό, συγγνώμη τώρα, επειδή τα έχω λίγο πρόσφατα. Και βέβαια και με την απονομή ασύλου, έτσι, γιατί όταν κάνεις 2 χρόνια για να βγάλεις απόφαση ασύλου, ο άλλος έχει μία ενσωμάτωση εντός εισαγωγικών αυτοματισμού. Όταν όμως έρχεται στη χώρα τον Δεκέμβριο, παίρνει απόφαση το Γενάρη και διαβατήριο το Φλεβάρι, ναι, όλοι θέλουν να φύγουν, είναι φυσικό. Κάποιος άλλος? Εντάξει, μπορείτε να κάνετε ένα τελευταίο σχόλιο και αν προκύψει κάτι ακόμα. Ναι, ως προς το πρώτο συμφωνώ. Δηλαδή, ουσιαστικά συμπληρώσατε, γιατί αυτή την αίσθηση, βλέποντας τουλάχιστον όχι το κομμάτι του κράτους και της ανθρωπιστικής βοήθειας κλπ. Αλλά σε ό,τι αφορά την ιστορία του ελέγχου της κινητικότητας, ναι, είναι ουσιαστικά από μία περίοδο αρκετά εκτεταμένη λεσέ-πασέ, ας πούμε, δηλαδή φιλελευθερισμού, είναι στον 20ο αιώνα, στο Μεσοπόλεμο που έχουμε τα πρώτα εργαλεία ελέγχου. Και αυτά τα εργαλεία είναι χαρτιά, να το πούμε έτσι. Δηλαδή ταυτότητες, διαβατήρια, άδειες εργασίας, βιβλιάριο υγείας, ασφάλισης κλπ. Γενικά νομίζω ότι έχουμε μια στρεβλή εικόνα, επειδή αρκετές δεκαετίες τώρα έχουμε το φάντασμα, τον δρόμο του νεοφιλελευθερισμού, όπως ένας ο Ζήρος με το ονομάζει. Έχουμε μια αίσθηση ότι υπήρχε ένας Λεβιάθαν, μας έπεισε και ο κύριος Χόμπς γι' αυτό, ένα κράτος πανίσχυρο, το οποίο χάνει τη δύναμή του. Όχι, το κράτος ουσιαστικά συγκροτείται στο Μεσοπόλεμο ως μια ολιστική, πώς να το πω, ένας θεσμός που αντιμετωπίζει ολιστικά ζητήματα, ακόμη και κοινωνικά. Όλα τα συστήματα κοινωνικής ασφάλισης πότε εδραιώνονται? Στο Μεσοπόλεμο. Και δεν μιλάω για το κοινωνικό κράτος, το μεταπολεμικό, του Μπέβεριτς, ας πούμε, μιλάω για δομές κρατικές. Δεν μιλάω για άσκηση κοινωνικής βοήθειας, αλλά για κρατικές δομές που... Άρα είναι μια πορεία που πάει κάπως έτσι, δηλαδή από μια τελείω... Ο Πολάνη δεν αναφέρει, πώς λέγεται το 1800, εδώ έχουμε πολλούς ιστορικούς. Το 1800, από ένα χωριό στην Αγγλία με την τέτοια, με τη φιλανθρωπική, το Στέπενχαμ, τέλος πάντων. Πώς? Ο Καλ Πολάνη που αναφέρεται στο το πώς αρχίζει, και αυτός μάλιστα το βλέπει κριτικά, όταν θεσμοποιείται η φιλανθρωπία από πλευράς του κράτους. Είναι ένα διάταγμα που βγαίνει, που ουσιαστικά μάλλον θεσμοποιεί τη φιλανθρωπία που δίνουν οι ενορίες, ας πούμε. Τέλος πάντων, δηλαδή είναι μια διαδικασία συγκρότησης και τώρα περνάμε στην αποδόμηση αυτού του πράγματος. Όντως, δηλαδή, το συμφωνώ απόλυτα. Κρατάει όμως το κράτος, γίνεται πάλι νυχτοφύλακας. Όλη την hardcore πολιτική ελέγχου την κρατάει, δεν την αφήνει. Και μάλιστα την ενισχύει και υπερεθνικά. Δεν είναι τυχαίο ότι η Frontex έχει πιο πολύ, ας πούμε, αναπτυχθεί, έτσι, πιο πολύ από την ΕΑΖΟ. Αν το δούμε συγκριτικά, αυτή είναι η αίσθησή μου. Τώρα, σε ό,τι αφορά γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα τις λεπτομέρειες της πολιτικής οικονομίας που αναπτύσσεται γύρω από τα camps και τις αντιφάσεις που προκύπτουν, δηλαδή και ως προς τη διαφάνεια, τη λογοδοσία, την λογοδοσία. Και έχουμε μια μετάβαση, δηλαδή όντως το 2015 υπήρχε μια έλλειψη κεντρικού σχεδιασμού. Εγώ θα έλεγα, μιλώντας και με ανθρώπους, μάλιστα από το νεοσύστατο τότε Υπουργείο, που ήταν υφυπουργείο αρχικά, ήταν της μεταναστευτικής πολιτικής, μου λέγαν άνθρωποι ότι ναι, λειτουργούσαν λίγο ως ΜΚΟ. Όχι επειδή προέρχονταν από το χώρο των ΜΚΟ κλπ. Αλλά ήταν τέτοια πώς να το πω, υπήρχε μια ευελιξία, να το πω έτσι, που είχε να κάνει και με την έλλειψη κεντρικού σχεδιασμού, η οποία είχε το στοιχείο της αποποίησης ευθύνης. Βέβαια μετά ήρθε το κράτος νυχτοφύλακας ήρθε να το θεσμοποιήσει, να το ελέγξει πολύ περισσότερο, ας πούμε. Δεν έχω κάτι άλλο να... Και εγώ θα είμαι λίγο σύντομος, νομίζω.
Σχετικά με το κράτος, νομίζω ότι ο νούμερο ένα τρόπος να πανικοβάλεις ένα δωμάτιο γεμάτο με πολιτικούς επιστήμονες είναι να ρωτήσεις τι είναι ένα κράτος. Έτσι. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές ερμηνείες. Συμφωνώ 100%. Ωστόσο, αν κάνουμε το ερώτημα τι είναι κράτος, μόνο ένα συγκεκριμένο παράδειγμα από τα ελληνικά αρχεία ανθρωπιστικών οργανώσεων. Οι περισσότερες ανθρωπιστικές οργανώσεις δεν έχουν αρχεία, τουλάχιστον από το 1920. Έτσι. Το οποίο επίσης εδώ πέρα πηγαίνει σε συνέχεια με το δεύτερο ερώτημα. Το πώς ουσιαστικά αυτή η λογική της διαφάνειας και της λογοδοσίας ουσιαστικά ξεκινάει αργότερα. Και εδώ πέρα, ας πούμε, σχετικά με τη διαφάνεια, να κάνουμε μία του έργου του Στέφανου Γερουλάνου, που μεταφράστηκε και πρόσφατα, νομίζω, στα ελληνικά, ο οποίος ακριβώς μιλάει το πώς τη διαφάνεια, ας πούμε, οι Γάλλοι διανοούμε την αντιμετωπίζουν ως ένα στοιχείο ολοκληρωτικού κράτους, έτσι, και ένα στοιχείο, ας πούμε, φόβου. Δεν υπάρχει λοιπόν λογοδοσία, ας πούμε, στα αρχεία, και για αυτόν τον λόγο, αν θα πάει κανένας να δει, ας πούμε, το αρχείο του Ερυθρού Σταύρου, θα πρέπει να πάει σε ιδιώτες. Οι ίδιοι ιδιώτες, φυσικά, στους οποίους πας, που έχουν τέλος πάντων αυτά τα αρχεία, ακόμα και αν αυτά τα αρχεία, ας πούμε, είναι υπηρεσιακά, έτσι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν στενές συνάφειες με εκτελεστικά πρόσωπα. Με πρόσωπα, τέλος πάντων, που έχουν εκτελεστικό ρόλο στο κράτος. Έτσι, δηλαδή η Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, ο Γιώργος Στρέιτ, ο οποίος είναι πρόεδρος του Ερυθρού Σταυρού. Οπότε στην πραγματικότητα μπορείς να δεις ότι το κράτος, κάπως είναι αυτό ακριβώς που ανέφερε ο Δημήτρης. Δεν είναι ένας Λεβιάθαν. Δηλαδή δεν είναι ότι φανταζόμαστε ότι κάποιος έχει μόνο μία θέση στο κράτος, αλλά στην πραγματικότητα μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι καταλαμβάνουν πολλαπλές θέσεις. Ή αν δεν τις καταλαμβάνουν αυτοί, τις καταλαμβάνουν, ας πούμε, κοντινές τους σχέσεις, είτε αυτοί είναι συγγενείς, είτε είναι φίλοι. Οπότε ακριβώς αυτό, συμφωνώ 100% με αυτό και συμφωνώ με αυτό το οποίο λέει ο Δημήτρης. Οπότε στην πραγματικότητα, ωστόσο, βλέπουμε ακριβώς αυτό. Βλέπουμε ότι, δηλαδή, ο ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, βλέπουμε ότι είναι πολύ ξεκάθαρα στενά συνδεδεμένος ήδη από την ίδρυσή του με το στέμμα και στην πραγματικότητα παραμένει στενά συνδεδεμένος με το στέμμα μέχρι και τη δεκαετία του 60 ή του 70, έτσι. Και παράλληλα υπάρχουν και κάποιοι φιλοβασιλικοί. Οπότε νιώθω ότι εδώ πέρα υπάρχουν και τα δύο. Και γι' αυτόν τον λόγο η Ελλάδα είναι ακριβώς ένα χρήσιμο, τουλάχιστον ιστορικό παράδειγμα, για να δούμε πώς όλες αυτές οι δυναμικές του ελληνικού κράτους με τον ανθρωπισμό συσχετίζονται. Έτσι, και το πώς ουσιαστικά αυτό που λέω, τουλάχιστον η διεθνοποίηση του ελληνικού ζητήματος διατρέχει. Αυτό. Δεν έχει κάποιος άλλος ή άλλη κάτι να ρωτήσει, να προσθέσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα τα πούμε την άλλη Τρίτη με την τελευταία μας συζήτηση.